Καλησπέρα σας. Πολύ ενθουσιασμένος ο Παπαδόπουλος. Για ποιο λόγο? Γιατί βρίσκει δύναμη μέσα από εσάς, φίλες και φίλοι του Λίμπερο 107,4. Καλώς ήρθατε σε έναν ακόμη μπαλαντέρ, τον τελευταίο για αυτή την εβδομάδα. Μπορεί και όχι, μπορεί και ναι, μπορεί και γενικά προχωράμε. Παρέα θα πάμε μέχρι και τις 12 στην τελευταία εκπομπή αυτής της γεμάτης, όπως πάει να τελειώσει η εβδομάδα, θα λέγαμε. Διότι γενικότερα υπάρχει δουλίτσα και γίνονται πραγματάκια τα οποία μας κάνουν να τρέχουμε, αλλά εντάξει, αν να τρέχουμε για τέτοια πράγματα, καλό είναι και ωραίο είναι. Παρά θα πάμε μέχρι και τις 12 σήμερα, 5η 12 του Σεπτέμβρη. Βαδίζουμε σιγά σιγά προς τα μέσα, ακόμη ένα μήνα πάμε να φάμε και τον μήνα που αποτελεί ένα μίξ καλοκαιριού και φθινοπόρου. Για την ώρα βέβαια είναι μόνο καλοκαίρι, τον Σεπτέμβριο. Θα δούμε τώρα στη συνέχεια πώς θα κυλήσει και αν θα μας εξελιχθεί σε ένα φθινοποράκι, έτσι, που το έχουμε ζήσει, είναι η αλήθεια, πολλές φορές Σεπτέμβρη μήνα, να σκάνε αέριδες, να σκάνε βροχές, να βγάζουμε τα λεπτά μπουφανάκια μας από τις ντουλάπες και από τα πατάρια. Όσοι βάζουν τα χειμωνιάτικα στα πατάρια, ο Νίκος Παπαδόπουλος δεν τα έχει στα πατάρια, τα έχει μέσα σε ντουλάπες. Λοιπόν, θα φανεί πώς θα πάει και νομίζω ότι μια διάμεση κατάσταση θα είναι και η καλύτερη δυνατή, γιατί ούτε πολύ ζέστη είναι καλή, ούτε πολύ κρύο είναι καλό. Πάντως, με μια βόλτα που έκανα νωρίτερα στο κέντρο της πόλεως, υπάρχει κινητικότητα. Τα μαγαζιά έχουν κόσμο, το χρήμα κινείται. Εκεί στη Λεωφόρο Νίκης, βέβαια, που κάθισα μετά από καιρό, είναι η αλήθεια, να πιω καφέ. Υπήρχε πάλι αυτό το οποίο είχα ξεχάσει και ισχύει δυστυχώς, αυτό το εκνευριστικό, το ότι κάθε λίγο και λιγάκι θα περάσει κάποιος που έχει να σου πασάρει κάτι. Να πάρτε στυλό. Να πάρτε, δεν έχω να φάω. Να, δεν έχω να κάνω. Εντάξει, οκ, okay, δεν λέω. Σέβομαι και αυτούς τους ανθρώπους πραγματικά που φτάσανε, που για κάποιο λόγο φτάσανε σε αυτό το σημείο. Αλλά εκείνη την ώρα, ρε φίλε κιόλας. Και όταν ο καφές είναι επαγγελματικός. Εντάξει. Και επαγγελματικός, οκ. Okay. Δεν είναι και το πιο ευχάριστο πράγμα τώρα να έρχονται και να σας κάνει όλη την ώρα και να γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν θα έλεγα ότι είναι ιδιαίτερα καλό. Γενικότερα. Τέλος πάντων, εντάξει, καταφέραμε να τα απεξέλθουμε στην συγκεκριμένη κατάσταση. Για δώσε λίγο το χάλι, Χρήστο. Το παλέψαμε, είναι η αλήθεια. Ωραία πάντως, ρε φίλε. Λεωφόρο Νίκης. Ωραία, να κάτσει για καφέ, έτσι. Με τα τραπέζια να είναι πάνω στο πεζοδρόμιο. Να αργοσβήνει ο ήλιος, θα λέμε. Οπα. Πάει το live. Έπαιζε το live μας και είναι πάλι εδώ. Να αργοσβήνει, θα λέγαμε, ο ήλιος πίσω από τα σύννεφα και να ανοιχτώνει σιγά σιγά στην μαγευτική Θεσσαλονίκη. Αυτό το οποίο βέβαια με κνευρίζει επίσης, γενικότερα πολλά πράγματα με κνεύρισαν σήμερα κατά την εξόρμησή μου στο κέντρο της πόλης, είναι ότι καταλαβαίνω ότι πολλοί από εσάς βγαίνετε στην παραλία με την προοπτική να κάνετε μια βόλτα. Υπάρχει όμως και κόσμος ο οποίος βιάζεται και έχει αργήσει ενδεχομένως σε ένα ραντεβού το οποίο έχει κλείσει και θέλει να είναι στην ώρα του. Εντάξει, μην πηγαίνετε με το πάσο σας, ρε παιδιά, και αγναντεύετε τώρα αριστερά και δεξιά. Εντάξει, δεν θέλω να σας βάζω χέρι σε αυτό το κομμάτι. Το καταλαβαίνω τον τρόπο που σκέφτεστε. Αλλά επειδή γενικότερα δεν επικρατεί μποντιλιάρισμα μόνο στη Νίκη, αλλά επικρατεί και στα πεζοδρόμια της Λεωφόρου Νίκης, θα σας παρακαλούσα να είστε λίγο πιο λειτουργικοί για τον κόσμο που βιάζεται. Και άμα θέλεις ρομαντζάδα, πήγαινε στην απέναντι πλευρά. Να είσαι δίπλα και στη θάλασσα. Δεν μπορώ να ρωτήσω δηλαδή. Βγήκα να πούμε, προπάτησα μέχρι να Αριστοτέλους και λίγο πιο μετά, είναι η αλήθεια. Και απίβδησα, τι πράγματα είναι αυτό. Αλλά εντάξει, είναι ωραία η πόλη, είναι καλή. Πολλοί τουρίστα διέκρινα και πάλι. Έρχεται και το ξένο χρήμα στην πόλη, ακόμα, Σεπτέμβρη μήνα, είναι άλλος το μήνας, που ως γνωστόν πάνε διακοπές αυτοί που έχουν λεφτά. Γι' αυτό και ο Μοσχοβίτης λείπει με άδεια τώρα, γιατί έχει λεφτά και πηγαίνει διακοπές το συγκεκριμένο μήνα. Σε ραδιοφωνικό σταθμό της Θεσσαλονίκης μίλησε ο Δημήτρης Γουλιέλμος. Σταματώ τα πάντα, έχουμε δήλωση. Εντάξει. Μίλησε στο Yellow, φίλοι μας είναι παιδιά, γιατί να μην το πούμε. Λοιπόν, και δήλωσε ότι θα λυθούν τα μπαν πριν την έναρξη της σεζόν. Πριν την έναρξη της σεζόν, Χρήστος Χιώσης ανοίγει τα χέρια και κοιτάει τον ουρανό. Κοιτάει το Θεό.
και ψάχνει να δει πού είναι τα υπόλοιπα εξιμπάρ που θα λυθούν. Εγώ δεν λέω, μακάρι να τα λύσει. Το θέμα είναι ότι σε 2 εβδομάδες και 2 μέρες παραπάνω, ο Άρης παίζει με τον ΠΑΟΚ στο Παλέ. Είναι μια λεπτομέρεια η συγκεκριμένη. Εντάξει, πρέπει δηλαδή να τα λύσεις βαριά μέχρι τη Δευτέρα, εγώ σου λέω, για να έρθουν να κάνουν και για να αρχίσει λίγο να αποκτάει και μάθα μια ομοιογένεια. Έχω την παίχτη βέβαια, ξεκινούν προπονήσεις. Δεν λέω, δεν έχει και περιθώριο άλλωστε να μην ξεκινήσει προπονήσεις. Μην φτάσουμε όμως στο ντέρμπι της πρώτης αγωνιστικής και ο Άρης δεν έχει λύσει τα μπαν. Δεν θα είναι καθόλου καλό αυτό. Και για τον Γουλιέλμο και για την ομάδα μπάσκετ γενικότερα. Τα μπαν θα λυθούν πριν την έναρξη τη σεζόν. Μην ανησυχείτε, δεν γίνεται τίποτα τυχαία, λέει ο κ. Γουλιέλμος. Τίποτα δεν είναι απλό και η ομάδα αυτή έχει ανάγκη από τον κόσμο της, από τους Αριανούς. Όποιος δεν μπορεί να κάνει πολλά, μπορεί να αγοράσει ένα φθηνό διαρκείας. Ας έρθει ο Αριανός να αγκαλιάσει την ομάδα, γιατί ο αριθμός του διαρκείας δεν με κάνει εμένα περήφανο. Εδώ θα πω ότι ο Αριανός για να πάρει διαρκείας θα πρέπει να εμπνευστεί και λίγο, αλλά απ' την άλλη υπάρχει άλλη πλευρά του νομίσματος που λέω πάντοτε ότι δεν πρέπει να κοιτάμε ποιος διοικεί, δεν πρέπει να κοιτάμε τι κινήσεις κάνει, αλλά θα πρέπει να αγοράζουμε το διαρκείας για την ομάδα. Φέτος θα κάνουμε ομάδα που δεν είχαμε τα τελευταία χρόνια. Μακάρι. Να ξανακάνουμε ωραίο το μπάσκετ στη Θεσσαλονίκη, να φεύγουμε από το Παλέ με χαμόγελο. Για το δεχόμενο συνεργασίας με τον Μάρκο Πετσάρσκι, θέλουμε να έρθει, είναι χαρισματικό παιδί. Ωραίο αυτό, είναι χαρισματικό παιδί. Και θέλουμε να του δώσουμε την ευκαιρία να δείξει το ταλέντο του για 2-3 χρόνια και να αλλάξει τη ζωή του προς το καλύτερο. Είναι δικό του θέμα, ο Άρης έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει. Αν πάνε τα πράγματα όπως θα περιμένουμε, η ομάδα θα έχει εκπλήξεις. Όπα. Σε κάποιο βαθμό πρέπει να στηρίξει ο Αριανός, πρέπει να καλιάσει την ομάδα. Δεν υπάρχει εναλλακτική, ας τα βάλει ο Γουλιέλμος. Εγώ δεν στερούμε. Τα στερούμε. Δεν είμαι εκατομμυριούχος να πετάω χρήματα. Όμως ο Άρης είναι ο κόσμος του. Περιμένω η στήριξη του κόσμου να έρθει τώρα, να έχουμε 1500 διαρκείας. Είναι μακριά ακόμα αυτό το νούμερο, δήλωσε ο Δημήτρης Γουλιέλμος. Εγώ να το μεταφράσω σε πιο απλά λόγια. Παιδιά, πολλά λεφτά δεν υπάρχουν. Ελάτε, βάλτε πλάτη για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτή την δύσκολη χρονιά που έχουμε μπροστά μας. Σε μια μέρα που είχαμε μεταγραφές με τον Παναθηναϊκό, ο οποίος έρχεται την Κυριακή, ο Κλειάνης Βικελίδης, Φάουστο Τιένθα, ο Ισπανός, 29χρονος αμυντικός χαφ. Καλά, τώρα περιμένει να παίξει με τον Άρη το Σάββατο. Μεταξύ, τώρα που το πάρει, λέει, έχει διαιτητές σήμερα. Α, βεβαίως, ψωμάκι. Περίμενε. Διαβάσουμε τους διαιτητάς. Να δούμε τι γίνεται. Πού πάνε, ποιος και τι. Super League. Τρίτη αγωνιστική. Τέλεια. Λοιπόν, για να δούμε τα διαμάντια μας που σφυρίζουν αυτή την εβδομάδα. Ατρόμητος ΠΑΟΚ, Γιώργος Τζοβάρας. Αυτός έχει τίποτα επιλείψιμο. Δεν μου έρχεται. Και διαιτητή, δεν μαζιάζουν οι βοηθοί, αν και είναι πάντα Άγγελος Ευαγγέλου, διαιτητής ΒΑΡ, μάλιστα. Κάτσε να δούμε αν έχει ένα καλό όνομα. Φωτιάδης, Φώτης Φωτιάδης, Ανένος Καστοριάς, Ολυμπιακός, με Νουπουζού Βόλου. Εντάξει. Και ΒΑΡ ποιον έχουν. Αναστάσιο Σιδηρόπουλος, ο Καραϊσκάκης, ο ΒΑΡ. Αστέρας Τρίπολης, Τσαμούρης όχι, Μανούχος πυρίζει δηλαδή μία με την ΑΕΚ, Klein Mine. Βασίλης Φωτιάς, Άρης Παναθηναϊκός. Δεν με χαλάει. Στο Βάρο Πέτρου, εκεί βέβαια είναι η ουσία. Στον Άρη. Διότι ο Άρης αντιμετωπίζει μια ομάδα των Αθηνώνε. Αθηνώνε και το Τυρί Μετσοβόνε. Και έχουν βάλει διαιτητή ΒΑΡ και βοηθό στο ΒΑΡ 2 Αθηναίους. 2 διαιτητές από την Ένωση Αθηνών. Είναι ένα σημείο αναφοράς, εντάξει, τα οποία, ένα σημείο αναφοράς που μόνο το έμπειρο μάτι του Τσαλτίδη μπόρεσε να σημειώσει το, και να προσέξει, είναι η αλήθεια. Το μεσημέρι που έγιναν γνωστοί οι διαιτητές της τρίτης αγωνιστικής, θα πω αυτό που λέω πάντα σαν ευχή με αυτά τα οποία έχουμε δει. Μακάρι τη Δευτέρα να μην αναγκαστούμε να ασχοληθούμε με το συγκεκριμένο κομμάτι. Ασχοληθήκαμε μετά το μάτς με τον Όφη. Δεν ασχοληθήκαμε μετά το μάτς με τον Βόλο. Εντάξει, και ο Άρης ήταν τέτοιο χάλι που δεν μπορούσε να πει και τίποτα για διαιτησία, ακόμα και αν υπήρχε κάποια απόφαση. Εκτός ήταν πολύ καρμπινάτη. Και επειδή είναι ντέρμπι και είναι και κρίσιμο ντέρμπι το συγκεκριμένο ανάμεσα σε Άρη και Παναθηναϊκό και για τις δύο ομάδες, να χαρείτε, μην μας βγάλετε από τα ρούχα μας να δούμε ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι. Ας κερδίσει ο καλύτερος, οκ, okay, αυτά τα γνωστά τα κλισέ, αλλά όντως, και να μην ασχοληθούμε καθόλου με το κομμάτι της διαιτησίας. Και πριν πάμε στο break,
θα κάνουμε και προβλέψεις για τα παιχνίδια της τρίτης αγωνιστικής. Σάββατο 14 Σεπτεμβρίου, στις 7 η ώρα, Ατρόμητος ΠΑΟΚ. Πρώτο παιχνίδι, εγώ λέω χ. Το συγκεκριμένο, Χρυσοκιός, πώς το βλέπεις? Ισοπαλία και εσύ, μαζί μου είσαι λοιπόν, ωραία. Όφι Πανετολικός. Έχει ξεκινήσει πολύ καλά Όφι. Είναι η αλήθεια. Θα κερδίσει πιστεύω. Θα κερδίσει. Άσο τον Όφι. Καλά Ολυμπιακός Βόλος. Δεν το σχολιάζω καν. Πάμε παρακάτω, πάμε παρακάτω. Κυριακή, κοντή γιορτή, 15 του Σεπτέμβρη, στις 7 η ώρα. Ξάνθη Αστέρας Τρυπόλεως. Και εδώ είναι μια Ξάνθη που έχει ξεκινήσει καλά. Είναι στην πρώτη θέση με 6 βαθμούς. Ο Αστέρας Τρίπολης έχει το απόλυτο 0. Βλέπω μια ωραία ισοπαλία και εδώ να σας πω την αλήθεια. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Δεν θα χάσει ο Αστέρας, αλλά νομίζω ότι δύσκολα θα κερδίσει κιόλας. Την Ξάνθη που δεν μπορεί να κάνει τρίτη σερή νίκη. ΑΕΚ Λαμία. Ελέησον ημάς με Νίκο Κωστένογλου. Θα τον πάρει τον Άσο η ΑΕΚ. Πανιόνιος Λάρισα. Με ντεμπούτο προπονητή στον Πανιόνιο, Νίκη Παπαβασιλείου. Απέναντι στην ΑΕΛ, η οποία ΑΕΛ έχει έναν βαθμό και αυτή, μαζί με Άρη και Παναθηναϊκό από ό,τι βλέπω. Παίζει εκτός έδρας, ο Πανιόνιος είναι σε πολύ δύσκολη θέση. Άλλαξε βέβαια ο προπονητής, εγώ θα πάμε τον Άσο του Πανιόνιου ξεκάθαρα στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Και φυσικά το ντέρμπι της αγωνιστικής, Άρης Παναθηναϊκός, 9.30 ώρα Κυριακή, στο Κλεάνθης Βικελίδης. Όχι ότι επειδή είμαστε Άρης τώρα, ξέρω εγώ, Χρήστο. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι ο Άρης τον Παναθηναϊκό εύκολα δύσκολα θα τον κερδίσει. Με την εικόνα που παρουσιάζει και ο Παναθηναϊκός στα πρώτα παιχνίδια, όχι το Άρης έχει παρουσιάσει κάτι ιδιαίτερο. Εντάξει, μην τρελαθούμε. Απλά ο Άρης αυτή τη στιγμή έχει το πλεονέκτημα της έδρας στο συγκεκριμένο μάτς και ότι έχει λιγότερη πίεση νομίζω σε σχέση με τον Παναθηναϊκό. Όπου εκεί παίζεται και το κεφάλι ενός προπονητή. Παίζει και αυτό το ρόλο του. Άρα εγώ θα πάω με τον Άσο. Στο Άρης Παναθηναϊκός και με τον Άσο του Άρης Παναθηναϊκός θα πάμε Χρήστο Κιώση στο πρώτο διάλειμμα για σήμερα. Η Θεσσαλονίκη. Σεπτέμβρη μήνα έχει γεμίσει από φοιτητές που ψάχνουν σπίτια, που βρήκανε σπίτια και αφού μπήκανε σε αυτή τη διαδικασία τώρα ψάχνονται και για να τα επιπλώσουν και να βάλουν γενικότερα πράγματα και αξεσουάρ. Και ξεκινάς πάντα με λίγα στην αρχή, εντάξει σιγά σιγά και στην πορεία προχωράς σιγά σιγά βλέποντας και κάνοντας. Σήμερα βέβαια αν είσαι φοιτητής δεν έχεις τέτοιες ανησυχίες. Γιατί με την Vattenvolt ξεκινάς τη νέα χρονιά με την ενέργεια που σε απογειώνει, αρκεί να κάνεις Power Start. Δηλαδή, γίνε πελάτης Vattenvolt έως τις 31 Οκτωβρίου και κέρδισε σημαντικές εκτόσεις στο ρεύμα σου, χωρίς καμία δέσμευση συμβολέου, χωρίς πάγια για έναν ολόκληρο χρόνο, χωρίς εγγύηση. Και τα προνόμια δεν σταματούν εκεί. Διότι μπαίνει σε κλήρωση για να διεκδικήσει πλούσια δώρα όπως ένα full set γραφείου με λάπτοπ παρακαλώ και φωτιστικό αξίας άνω των 1.000 ευρώ. Δωροκάρτα γνωστής εταιρείας αξίας 500 ευρώ και πολλά άλλα δώρα τεχνολογίας όπως powerbanks, tablets κλπ. Έτσι λοιπόν το ξεκίνημα γίνεται πιο εύκολο αρκεί να έχεις τη Vattenvolt να φροντίζει για σένα στο πλευρό σου βράχος. Και αν θες να μάθεις περισσότερα για την προσφορά Power Start, επισκέψου τώρα ένα από τα καταστήματα της Vattenvolt, Ίωνος Δραγούμη 4 στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Αριστοτέλους 64 στον Εύοσμο. Παναγή Τσαλδάρη 3 στη Νεάπολη. Και στα Νέα Μουδανιά, τα εξωτικά Νέα Μουδανιά Αγίου Γεωργίου 13. Και μπορείς επίσης να κερδίσεις ακόμα περισσότερα δώρα όπως ένα πολυμηχάνημα HP. Μπαίνουμε στα πιο ρεπορταζιακά. Εντάξει. Είναι και τελευταία εκπομπή της εβδομάδας άλλωστε και έτσι μπορούμε να κάνουμε και ένα pre-game των αγώνων που έχουν οι ομάδες της πόλης μας το Σαββατοκύριακο και επειδή πάντα ένα gentleman δίνει προτεραιότητα στις κυρίες, πάμε να καλησπερίσουμε την αγάπη Γαβριλίδου. Πω, συγκίνηση. Δεύτερη μέρα σε ρίση συγκίνηση. Ναι, πραγματικά τα είναι αυτά που λες, Ρενικό, δεν φταίω εγώ.
Ναι, μπήξαμε τώρα, βουρκώσαν τα μάτια μας αγάπη. Ναι. Τι γίνεται, καλησπέρα, αρχικά σε τι κατάσταση σε βρίσκω. Καλά, λίγο κουρασμένη, αλλά καλά. Δεν χρειάστηκε σήμερα να ανέβεις Γολγοθά, θα έλεγα. Ήταν άλλου είδους Γολγοθά ο σημερινός, αλλά πέρασε. Τι έγινε, τελείωσε. Είχαμε τίποτα, ποιος υπήρξε, πάω τώρα καθάρισα. Πάω. Όχι μωρά, ξεκίνησαμε πολύ νωρίς και τώρα λίγο... Αυτό το 7 και 12 το story που είδα, ναι, ισχύει παιδιά, αγάπη, ναι. Σήμερα, τι ώρα ξύπνησε αγάπη, πες λίγο στον κόσμο. 6 και 4. Ο Χριστός και η Παναγία δηλαδή θα λέγαμε. Ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι ήδη κοιμάσαι, απλά κάπου λίγο... 100% μας θα ξέρεις. Απλά ακόμα δεν έχεις κλείσει τα μάτια σου. Είναι μια αλήθεια αυτή. Είναι μια αλήθεια. Αλλά έχεις βοήθεια, το δεν πρέπει να σημαντικό να σου πω ό,τι θες. Πριν πούμε στα ρεπορταζιακά, γιατί υπάρχουν διάφορα θέματα. Τι έχεις να πεις για αυτήν την ομάδα που παραμένει άγνωστη μέχρι τώρα που αναζητά προπονητή μέσω αγγελίας? Ποια είναι αυτή? Δεν ξέρουμε, αυτό σου λέω. Υπάρχει τέτοιο θέμα, γιατί ήμουν off το απόγευμα. Ρε Νίκο, από το πρωί είναι, πού ζεις? Πού ζεις. Είμαι off γενικότερα σε μεγάλο διάστημα της ημέρας λόγω άλλων υποχρεώσεων. Γιατί τι έγινε? Είναι πολύ σωστό αυτό που σου λέει ο Νίκος Μοσχοβίτης, Νίκο. Ότι πέρα από τον Άρη, αγόρι μου, εσύ δεν ασχολείσαι με τίποτα άλλο. Ασχολούμαι πολλά ακόμα, απλά το συγκεκριμένο δεν υπέπεσε στην αντίληψή μου. Από το πρωί συζητιέται, να ξέρεις. Μάλιστα, αφού από το πρωί συζητιέται. Και ψάχνουμε, Νίκο, εμείς τώρα μία-μία τις ομάδες και λέμε ποια ομάδα θέλει προπονητή και ποια ομάδα μπορεί να είναι αυτή. Δεν νομίζω να είναι αυτή που υπονοείς, να ξέρεις. Και λέει ότι του δίνουν 15 με 20 χιλιάρικα το χρόνο, αν θυμάμαι καλά. 15 με 20 χιλιάρικα το χρόνο. Ναι, όχι. Έτσι. Το μήνα. Το μήνα. Ναι. Και του καλύπτουν, λέει, μέρος των ταξιδιών. Μέρος. Μάλιστα. Δηλαδή... Η αγγελία αυτή που βρέθηκε, αγάπη Γαβριλίδου. Κάπου γράφτηκε. Κάπου, κάποτε. Όχι Ελλάδα. Εξωτερικό γράφτηκε. Δείξε μου την αγγελία και μετά συζητάμε. Θα σου στείλω λίγο το δημοσίευμα να το εξετάσεις. Να μου το στείλεις, αν και δεν νομίζω να είναι η ομάδα που υπονοείς, γιατί εντάξει αυτή είστε. Δαιμόνιο ρεπόρτερ που είσαι. Ναι. Κάτσε να το βρω να σου στείλω λίγο, να το εξετάσεις κι εσύ. Το εξετάσω, ενδελεχώς. Έχει πολύ ενδιαφέρον, έχει ψωμάκι, Νίκο. Ψωμάκι. Είναι οριστικό κι αυτό. Είναι οριστικό. Μάλλον. Είναι οριστικό. Γλυκό ψωμάκι. Τώρα κατά τα άλλα... Μενού και άλλα. Εντάξει. Μάλιστα. Πλησιάζει το παιχνίδι με τον Ατρόμητο για το Σάββατο. Πλησιάζει, θα λέγαμε. Εγώ το έδωσα χ νωρίτερα στις προβλέψεις μου. Χ. Ναι. Ναι, okay. Εντάξει. Εγώ δεν θα το δίνω τίποτα, να σου πω την αλήθεια. Στο συγκεκριμένο ακόμα παιχνίδι. Ακόμα χειρότερα. Ναι, δεν θα έλεγα no bet, άστο στην άκρη, παίξει κάτι άλλο. Περίμενα, πάρουμε και τη δικιά σου γνώμη για τα υπόλοιπα παιχνίδια της αγωνιστικής. Κάτσε. Λοιπόν, ωραία, Ατρόμητος ΠΑΟΚ, no bet, λέει αγάπη Γαβριλίδου. Όφη Πανετολικός, εγώ το έδωσα άσο. Όφη, ναι. Μη μου λες τι έδωσες εσύ. Εντάξει, οκ. Άσε, θα πω εγώ και μετά θα κάνουμε σύγκριση. Καλά, εγώ πετάξει, ας δείξε λίγο τώρα. Άλλο. Ολυμπιακός Βόλος. Όχι Ολυμπιακός Βόλος. Γκολ-γκολ. Γκολ-γκολ. Μάλιστα. Ναι. Ξάνθη Αστήρ Τρυπόλεως. Ξάνθη. ΑΕΚ Λαμία. Γκολ-γκολ. Γκολ-γκολ. Πανιόνιος Λάρισα. Άντερ 2,5. Άρης Παναθηναϊκός. Τι έγινε τώρα. Άρης Παναθηναϊκός. Α, σε προηγούμενα δεν δίστασες, τώρα μου διστάζεις. Άσοχη, άσοχη. Στηρίζει άρα κάποιο Γαβριλίδου. Όχι φίλε, άσοχη είπα. Εντάξει, δεν πειράζει. Διπλή ευκαιρία. Έλα πάμε. Έλα πάμε. Ναι. Έχουμε απόσταση, εντάξει. Σε κάποια εσύ έδωσες και γκολ και τέτοια. Και άντερ και όντερ. Ναι, ρε φίλε, τώρα καθόμαστε θα δίνουμε άσοχη διπλό. Τι είμαστε, τίποτα τυχαίοι. Καλά, έκαναμε. Συγγνώμη. Δεν τρέχει τίποτα. Εντάξει, όλα καλά. Μάλιστα. Υπάρχει μια κούραση, δεν θέλω. Το έχω διακρίνει, κορίτσι μου, το έχω διακρίνει, δεν είναι θέμα. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Για πάμε στα του ΠΑΟΚ σιγά σιγά. Ναι. Εντάξει, ο Βαρέλα προπονήθηκε σήμερα κανονικά. Mm-hmm. Τυπικά είναι διαθέσιμος, τώρα στην ουσία δεν ξέρω αν θα μπορέσει να αγωνιστεί το Σάββατο. Λέγαμε και χθες ότι έτσι και ο Φεραίρα έχει και τον Ίγκασον μαζί με τον Κρέσπο, οπότε δεν είναι ότι καίγεσαι και τόσο πολύ να μπει ο Βαρέλα, αλλά σίγουρα είναι θετικό ότι προπονήθηκε κανονικά χωρίς κανένα πρόβλημα. Σε υψηλή ένταση στο πρόγραμμα της ομάδας, οπότε θα δούμε αν θα ταξιδέψει αύριο στην Αθήνα. Νομίζω θα ταξιδέψει, αλλά
περισσότερες πιθανότητες έχει να είναι στον πάγκο. Αντίθετα, εκτός έμειναν και σήμερα ο Καντουρί και ο Αγκούστο. Αναμένεται να μπουν και αυτοί σιγά σιγά από αύριο, αλλά σίγουρα δεν υπολογίζονται για το Σάββατο. Και μία τελευταία προπόνηση αύριο το πρωί και η ομάδα να χωρεί το απόγευμα για την Αθήνα. Για ένα παιχνίδι όπου δεν θα υπάρχει δυνατότητα παρουσίας του κόσμου του ΠΑΟΚ οργανωμένα, τουλάχιστον αφού ξέρουμε τώρα, έχει βγάλει μία ανακοίνωση ο Αντρόμητος και έχει πει ότι τα εισιτήρια δεν θα πωλούνται σε φίλους του ΠΑΟΚ και ότι είναι όλα προς πώληση για τον κόσμο το δικό του, στον Αντρομήτου. Οπότε και αυτό το κομμάτι κάπως λίγο απαντήθηκε σήμερα, γιατί πολλοί κόσμος μέχρι το πρωί ρωτούσε αν θα μπορεί να πάρει εισιτήριο και όλα αυτά. Ο Αντρόμητος λέει ότι δεν υπάρχει δυνατότητα παρουσίας παοξίδων στο γήπεδο. Υπήρξαν και ορισμοί σήμερα των διαιτητών. Βεβαίως. Στο παιχνίδι με τον Αντρόμητο ορίστηκε ο Τζο Βάρας, Νίκο. Πώς τον υποδεχθήκατε? Εντάξει, να σου πω κάτι. Πώς μπορείς να υποδεχθείς έναν διαιτητή ο οποίος εδώ και πόσες ημέρες είναι στο προσκήνιο, έχοντας παίξει καθοριστικό ρόλο σε παιχνίδι του Ολυμπιακού, λέγαμε να μείνει εκτός και ξαφνικά στον ορίζουν κιόλα. Άμα το σκεφτείς λιγάκι, καταλαβαίνεις ότι... Δεν τον υποδεχθήκατε πολύ καλά, θα έλεγα. Ναι, εντάξει, δεν τον υποδεχθήκατε καλά. Δεν είναι αυτό, είναι ότι είναι μια πρόκληση για ακόμη μια φορά, εντάξει. Είναι ένας διαιτητής που είναι σε προσκήνιο όλο αυτό το διάστημα. Έχει κάνει ένα χοντρό λάθος. Λάθος που δεν μπορείς να το χρεώσεις ακριβώς αυτόν. Αλλά αυτός ήταν υπεύθυνος για να δείξει το σωστό replay. Δεν το έκανε. Και δεν σφυρίχθηκε ποτέ το πέναλτι. Τώρα είναι και βοηθοί που παίζουν ένα σημαντικό ρόλο. Ναι. Γιατί μιλάμε για τον Κωνσταντόπουλο και τον Καλύβα, που ο Κωνσταντόπουλος ήταν αυτός που πέρσι ακύρωσε καθαρό γκολ του Μπίσιβα στην Τρίπολη, το θυμόμαστε όλοι. Στον ΠΑΟΚ δεν στέκονται γενικά. Συνεχίζουν την περσινή γραμμή που είχαν χαράξει. Δεν στέκονται επίσημα σε αυτά, αλλά δεν μπορείς και να το αφήσεις έτσι να περάσει και να μην το σημειώσεις πριν το παιχνίδι. Ξέρουμε ποιοι είναι, προφανώς και όλοι ξέρουν ποιοι είναι. Θα δούμε, ελπίζω να μην παίξουν κανένα απολύτως ρόλο το Σάββατο. Μάλιστα. Γιατί έχει ξεκινήσει πάλι αυτή η κουβέντα για το ΒΑΡ. Χθες υπήρχε κάτι δηλώσει του Αυγιανάκη που άφηνε χμές για το ΒΑΡ. Σήμερα άνθρωποι του Ολυμπιακού και ο Καραπαπάς ξανά στην ουσία του πράγματος ότι δεν φταίνει αυτοί που το διαχειρίζονται στην Ελλάδα. Φταίει το ίδιο το ΒΑΡ. Δηλαδή σε όλη την Ευρώπη είναι χαζή. Το ΒΑΡ ήρθε εδώ στην Ελλάδα και δεν λειτουργεί σωστά. Γιατί φταίει αυτό. Και όχι αυτοί που το διαχειρίζονται. Προσπαθούν τώρα να αποδομήσουν όλη αυτή τη διαδικασία. Προσπαθούν να αποδείξουν ότι πρέπει να σταματήσει η εφαρμογή του ΒΑΡ στην Ελλάδα, γιατί δεν λειτουργεί σωστά. Και γενικότερα να δημιουργήσουν ένα κλίμα ότι πρέπει να τελειώνουμε με αυτό. Ναι, γιατί αυτό δείχνει την αλήθεια και εμείς θέλουμε να περάσουμε κάτι άλλο, Νίκο Παπαδόπουλε, έτσι δεν είναι? Συμφωνεί? Εσύ μιλάς τώρα. Εγώ δεν συμφωνώ ότι διαφωνώ. Καλά, ναι, εντάξει, γνωστό αυτό. Κλασικά, ναι. Εντάξει, ναι, ναι. Συνέχεια αυτό. Δεν μας κάνει εντύπωση. Ναι. Συνέχεια αυτό κάνει. Έτσι κι αλλιώς ο ΠΑΟΚ ήταν αυτός από την αρχή πρωτοστάτησε για το ΒΑΡ. Προφανώς και συνεχίζει μόνος του και σε αυτό το μονοπάτι. Ναι. Περιμένουμε αύριο στο κομμάτι του ΠΑΟΚ TV κάποιες ανακοινώσεις για το τι θα ισχύσει. Για τα πακέτα που λέγαμε και χθες που θα βγάλει ο ΠΑΟΚ για τις μεταδόσεις. Για αρχή θα υπάρχει και το μάτς με τον Άρη την επόμενη Κυριακή, που έχουν ξεκινήσει ήδη διάφορες ετοιμασίες από ό,τι μαθαίνουμε από τον ΠΑΟΚ, για να υπάρχει μια μεγάλη παραγωγή. Θα είναι και τιμή σίγουρα διαφορετική. Γιατί είναι και το πρώτο ντέρμπι της σεζόν κιόλας, εντάξει. Ναι, ναι, εντάξει. Θα υπάρχει μια διαφορετική τιμή. Αλλά θα υπάρχουν και τα πακέτα σιγά σιγά, πακέτα αγώνων, πακέτα στη σεζόν. Όλα θα ανακοινωθούν σιγά σιγά από τον ΠΑΟΚ και το περιμένουμε γι' αυτό. Γιατί και γι' αυτό πολλοί κόσμος έχει διάφορες απορίες και το περιμένει, είναι η αλήθεια. Και λογικό είναι να το περιμένει. Εντάξει. Είναι το πρώτο ντέρμπι, είναι σημείο αναφοράς. Εντάξει, τώρα δεν νομίζω να έχει πολύ μεγάλη διαφορά στην τιμή. Okay. Καλά, δεν μπορώ να πετρώ από 4,99-10. Πιστεύω. Θα πάει ένα 6,99-7, κάπου εκεί. Κοίτα, και 10 να πήγαινε, εμένα θα μου φαινόταν λογικό, να ξέρεις. Όχι, εντάξει, πιστεύω ότι θα πάει γύρω στα 7-8, εκεί. Μάλιστα. Δεν το βλέπω δηλαδή παραπάνω. Μάλιστα. Χθες, επειδή μιλήσαμε σχετικά νωρίς, όταν κλείσαμε προς το βράδυ αργά, υπήρξε ένα σχόλιο μάλλον από την πλευρά του Λευτέρη Δούκα και της ΠΑΕ πλέον για όλο αυτό το σκηνικό με τον Αυγιανάκη και τον Ιβάν Σαββίδη.
Μα αυτό το είδες το βίντεο? Το είδα χθες, ναι, πριν πω στο στούντιο. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Σε παραπλανεί στην αρχή. Εσύ το λέγαμε σήμερα με το Στέρι, ωραία. Το βλέπεις την πρώτη φορά. Επειδή δεν ακούγεται και καλά, προσπαθείς να καταλάβεις, είναι και τα η γλώσσα και όλα αυτά. Ναι. Οκ. Okay. Το ξαναβλέπεις όμως. Δεν γίνεται, Νίκο, να μην νιώθεις και να μην καταλάβεις τι συμβαίνει. Ναι, σε παραπλανεί στην αρχή, οκ. Okay. Ναι, άλλο αυτό. Σου λέει, δεν το δεις μία φορά. Το οτιδήποτε το δεις δύο και τρεις. Πόσο μάλλον αυτό. Δεν γίνεται να μην βλέπεις ότι όσα βίδι κοιτάει τις κάμερες. Εντάξει, απλά ένα συγκεκριμένο μέσο το οποίο το αναπαρήγαγε κιόλας είναι στη γωνία πλέον και περιμένει να κάνει αντιπολίτευση. Απλά επειδή τόσα χρόνια δεν την έκανε, μάλλον ξέχασε πώς γίνεται. Είναι, την έκανε με λίγο. Δεν είναι αυτό. Δηλαδή, αν ήταν ένα κείμενο να σου πει ότι έγινε αυτό και αυτό, ρε παιδί μου, και είναι δική μου πληροφόρηση, ναι, θα μπορούσες να παρασυρθείς, ωραία. Αλλά επειδή υπάρχει εικόνα και βλέπεις το βίντεο και καταλαβαίνεις τι γίνεται, λες, μην με κοροϊδεύεις με στα μούτρα μου, ας πούμε. Στα δικά μου τα μούτρα. Ναι. Έτσι. Σπιτάκι μου, δηλαδή. Σπιτάκι μου, δεν τη μανούλα μου. Τη βρίζουνε. Αυτό, δηλαδή υπάρχει βίντεο. Μην το ξεπερνάς το όριο. Εντάξει, μάλιστα, κάπου και η αλήθεια. Μην είμαστε μαλωμένοι. Μαλωμένοι με την αλήθεια, καλό. Θα μπορούσε να είναι ωραίος τίτλος εκπομπής. Σκέψτε το. Τώρα που υπάρχει το νέο πρόγραμμα και έρχεται στη σκέψτε. Μαλωμένοι με το ψέμα, βασικά θα είναι πολύ ωραίο. Όχι, δεν μαλωμένοι με την αλήθεια. Μαλωμένοι με την αλήθεια, καλό. Και αυτό λένε, τρολάρισμα. Και θα λένε τι κάνουν αυτοί που λένε ψέματα όλη την ώρα. Τρολάρισμα, ρε. Τρολάρισμα. Εντάξει, αν πεις ως γνωστόν οι δημοσιογράφοι ψέματα λένε όλη την ώρα. Αυτά είναι γνωστά. Αυτό. Ναι, ναι, ναι. Αυτό μας έφαγε. Αυτό. Μάλιστα. Αυτά νομίζω. Καμιά δεκάδα θα μας δώσει για το Σάββατο. Έχουμε τίποτα? Στην δεκάδα, Νίκο, δεν έχει γίνει καν ακόμη κάποια δοκιμή που να μπορείς να πεις ότι είναι ξεκάθαρη. Έχουμε παραπάνω στο Φερέρα. Εκτίμηση νομίζω ότι θα μείνει εκτός ο Βαρέλα και θα παίξει Γκάσον με Κρέσπο και Γιαννούλη Μάτο αριστερά-δεξιά. Ναι. Αναγκαστικά θα πας με Σίτι και Μίσιτς γιατί δεν υπάρχει ούτε Καντουρίτα Αουγκούστο. Εγώ θα έβαζα Λιμιό δεξιά και Μπίσης Βαριστερά και Πέλκα με Ακπόμ. Δεν θα άλλαζα κάτι παραπάνω. Πέλκα, ε. Ναι. Παιδιά, έχει ακούσει πολλά γι' αυτό. Το Instagram το άνοιξε πάλι. Καλά, ο Πέλκας είναι, το άνοιξε. Είναι πολύ συνηθισμένος ο Πέλκας, νομίζω. Καλά, είναι τόσα χρόνια στο σύλλογο κιόλας, ξέρει πώς λειτουργούν αυτά. Έλληνας, ξέρει να περιμένει, ναι, ξέρει ποια είναι εδώ η λογική για τους Έλληνες. Ναι. Περισσότερο. Ο Φερέρα δεν δείχνει πολύ στις προπονήσεις, ε. Όχι, δεν δείχνει. Το είναι αυτό που λέγαμε ότι. Δεν βοηθάει αυτό. Ο Λουτσέσκο, ας πούμε, έδειχνε ακόμη και μέσα από στημένα. Ναι. Από τη δουλειά σας στημένα. Ο Φερέρα δεν το έχει αυτό. Είναι ένας προπονητής που τους κρατάει όλους σε γρήγορση. Πες το, αδελφέ, κλέφτες θα γίνουμε εμείς, δηλαδή τι θα γίνει τώρα, δεν ξέρα. Κοίτα, εγώ είχα διαφωνήσει με τον Σταύρο γι' αυτό και έλεγα ότι συμφωνώ με τον Φερέρα γιατί τους κρατάς όλους ενεργούς. Ο Σταύρος μου έλεγε ότι είναι καλύτερο για έναν παίκτη να είναι συνειδητοποιημένος και να ξέρει ότι πάω εγώ π.χ. να παίξω αυτή την εβδομάδα και σε αυτό το παιχνίδι είναι να μην παίξω, καταλαβες. Κοίτα, υπάρχουν διάφορες πλευρές στο συγκεκριμένο ζήτημα. Υπάρχει βέβαια και πολύ παλιωμοδίτικη που την έχουν τα κυρίως. Τα τρικάκια. Όχι, πες το και τρικάκια που την έχουν κυρίως οι Έλληνες προπονητές. Και το είχε αυτό και ο Παντελίδης. Πλέον που έχει φύγει, μπορούμε να το πούμε. Δεν του άρεσε να γράφεται τι εντεκάδα μπορεί να κατεβάσει. Γιατί θεωρούσε ότι θα έχει εικόνα αντίπαλος. Εγώ είμαι της άποψης, γιατί αυτό το θεωρώ πολύ παλαιομοδυτικό, αν είσαι σίγουρος για την ομάδα σου, αν η ομάδα σου είναι καλά δουλεμένη, δεν έχεις να φοβάσαι το να ξέρει αντίπαλος το πώς θα παραταχθείς. Καλά να σου πω κάτι, έτσι κι αλλιώς. Επειδή πλέον είναι τόσο πολλά τα μέσα. Και στο σύγχρονο ποδόσφαιρο πλέον, δεν μπορείς να κρύψεις κάτι, ας πούμε. Εντάξει. Αυτό δηλαδή. Αν γράψω εγώ ότι θα παίξει ο Ακπόμ με τον Πέλκα και τελικά ξεκινήσει ο Σβιτιάς και με τον Ακπόμ, σημαίνει ότι ο αντίπαλος έχει προσεγγίσει αλλιώς το παιχνίδι. Είναι δηλαδή. Αλλά σου λέω κιόλας, και εγώ δεν το συμμερίζω με αυτό γιατί είναι τόσο πολλά τα άτομα στο χώρο και τόσο πολλά τα άτομα και στις ομάδες. Γιατί δεν μιλάμε πλέον για ένα φροντιστή, ένα προπονητή τερματοφυλάκων και τους παίκτες. Ναι. Μιλάμε για 550 άτομα μέσα στο. Στο χώρο, στο γήπεδο. Ναι. Δεν μπορείς να είσαι σίγουρος ότι ποιος το έχει μεταφέρει, τι έχει μεταφέρει. Και δεν έχει κακό έτσι, για μένα τουλάχιστον. Είναι λίγο old fashion, θα λέγαμε. Γενικότερα, όχι μόνο Παντελής, γιατί το έχω ακούσει και από αλλού αυτό. Εδώ Αναστόπουλος, όταν εμείς ακόμα βέβαια ήμασταν μαθητές, έλεγε ότι οι παίχτες είναι τραυματίες ενώ δεν ήταν.
Ναι. Ναι, μιλάμε τώρα okay. για σύγχρονο total football. Πραγματικά. Ναι. Είναι κάπως αυτό είναι η αλήθεια. Εντάξει, αλλά... απλά είναι και αυτή η πλευρά που λες και εσύ και το κάνει και ο Φεραίρα και το κάνουν και άλλοι προπονητές, ότι θέλω να τους έχουν όλους σε ετοιμότητα. Να τους έχουν λίγο συντζήτα, ότι μπορεί να παίξει εσύ. Βέβαια, κάποιοι μέσα στο μυαλό τους είναι κατασταλαγμένοι και ξέρουν, ρε παιδί μου, ότι δεν θα παίξω. Ή ότι θα παίξω. Ναι. Αλλά υπάρχουν κάποιες φορές, ας πούμε, και θέσεις που παίζονται. Καλά, υπάρχουν και διάφορα τέτοια με τους παίκτες. Δηλαδή, δεν είναι ότι περιμένει ο παίκτης 2 ώρες πριν το μάτσο να μάθει να παίξει ή όχι. Ναι. Αλλά εμείς λέμε για αυτό το γνωστό, το μέσα στην εβδομάδα το κάνω δοκιμές και αυτά. Αυτό δεν συμβαίνει σε μεγάλο βαθμό τώρα. Ναι. Δηλαδή, με τον Λουτσέσκου και επειδή κατά τα ψέματα δεν γινόταν rotation, δηλαδή 8 στις 10 φορές ήταν η ίδια δεκάδα, δεν περίμενες μεγάλες εκπλήξεις, οπότε ήσουν και ψηλό εξασφαλισμένος. Απλά ο Λουτσέσκου μέσα στην εβδομάδα από Τετάρτη, Πέμπτη για Κυριακή ξεκινούσε μια διαδικασία που έδειχνε τα πλάνα του. Ο Φερέιρα δεν το, μέχρι τώρα τουλάχιστον δεν το κάνει αυτό. Ναι. Αλλά σίγουρα γίνονται τώρα τέτα τέτ με την ομάδα. Όχι σίγουρα, γίνονται τέτα τέτ με τους παίκτες και μιλάνε και ξέρουν πάνω κάτω ποιοι θα παίξουν και ποιοι όχι. Απλά δεν υπάρχει αυτή η διαδικασία των δοκιμών σε τόσο μεγάλο βαθμό αυτό. Μάλιστα, μάλιστα. Ωραία. Εξαιρετικά. Αν δεν έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο, να σε αφήσουμε να ξεκουραστείς. Ελπίζω το πρωινό σου ξύπνημα αύριο να μην είναι σαν το σημερινό. Όχι, έσχο. Θα είναι σε νορμάλ ώρα, μεσημέρι αύριο, Βάρδια. Αν μέσα μεσημέρι θα σηκωθείς. Ότι... Έχουμε και μια εκπομπή, Νίκο. Έχουμε και την εκπομπούλα μας, πες. Σωστό, σωστό, αγάπη. Σωστό. Ναι, ναι. Σωστό. Έφυγε κι άλλος, άδεια να πούμε. Και... Άστα, άστα. Ναι, και μας έχει καρμάσει και τους δύο, καλός φίλος και συνάδελφος. Αυτά. Μάλιστα. Καλή συνέχεια. Καλή ξεκούραση, αγάπη Γαβριλίδου. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά από την αγάπη και το ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ. Μας είπε δύο-τρία πραγματάκια για το παιχνίδι του Σαββάτου. Έχει και μια πιθανή εντεκάδα. Αύριο θα ανακοινωθεί και η αποστολή του ΠΑΟΚ που θα αναχωρήσει την ίδια μέρα κιόλας για την Αθήνα. Δύσκολο παιχνίδι για τον ΠΑΟΚ. Και αυτό είναι ερωτηματικό πώς θα παρουσιαστεί. Ναι, μεν έχει κάνει 2-2, αλλά η εικόνα του δεν είναι πιστική. Και έτσι όλοι περιμένουν να δουν αν έχει αλλάξει κάτι στο διάστημα της διακοπής για την ομάδα του Αμπέλφερ. Μαζί μας η πρώτη ώρα της εκπομπής, η κορυφαία στοιχηματική εταιρεία της Ελλάδος. Stoiximan.gr και Stoiximan φυσικά, τις οποίες στην εφαρμογή κατεβάζετε εύκολα και απλά σε τάμπλετ ή κινητό, 2-3 λεπτάκια, δεν θέλει παραπάνω, και απευθείας στοιχηματίζετε σε live παιχνίδια, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, τένις, της Παναγιάς στα μάτια, τώρα έχετε και Super League. Το Σαββατοκύριακο επιστρέφει να κάνετε τα πονταρίσματά σας, να κάνετε cash out, να παίξετε το καζίνο σας, όλα αυτά και πολλά άλλα σας τα προσφέρει η Stoiximan και το Stoiximan.gr που είναι μαζί μας στην πρώτη ώρα της εκπομπής. Θα πάμε σιγά σιγά στο πρώτο διάλειμμα, θα επιστρέψουμε με άλλη, με μηνύματα, με τηλεφωνικές γραμμές, με ό,τι άλλο υπάρχει στην επικαιρότητα. Εδώ είμαστε, επιστρέφουμε, Λίμπερο 107,4, Μπαλαντέρ, μπαίνουμε στη δεύτερη ώρα της σημερινής εκπομπής. Νίκος Παπαδόπουλος πίσω το μικρόφωνο. Χρήστος και όσες στην ρύθμιση του ήχου, ανοιχτό το τηλεφωνικό μας κέντρο 2310-287-888 για κουβεντούλα βραδινή για εσάς τους νυχτερινούς τύπους, τους τύπους της νύχτας που είτε κάθεσαι στα σπίτια σας, είτε ανήκετε στην εξαιρετική μπλε φυλή. Εντάξει, φοράμε και μπλε που κάμισο σήμερα, σας στηρίζουμε, είναι η αλήθεια. Λοιπόν... Και θέλετε να βγείτε στον αέρα της πόλης για να μιλήσουμε για Άρη, να μιλήσουμε για ΠΑΟΚ, να μιλήσουμε για Ρακλή, να μιλήσουμε για μπάσκετ, να μιλήσουμε για πολιτική, να μιλήσουμε για ό,τι θέλετε εσείς. Ανοιχτές οι γραμμές πλέον 2-3-10-287-3-8. Μέχρι να καλέσει κάποιος, και αν καλέσει κάποιος, γιατί δεν ξέρω και σε τι κατάσταση είστε, μπορεί να είστε και τεφορμένοι, η αλήθεια, την απόψινη βραδιά. Να πάμε λίγο στα του Άρη, αφού ακούσαμε νωρίτερα την αγάπη Γαβριλίδου με τα νεότερα από το στρατόπεδο του ΠΑΟΚ. Ένας Άρης ο οποίος δεν βάζει στην άκρη το θέμα του προπονητή, αλλά το προσπαθεί να ρίξει λίγο τους τόνους προκειμένου να υπάρξει συγκέντρωση και αφοσίωση, θα λέγαμε περισσότερο, στο μάτς της Κυριακής με τον Παναθηναϊκό στο Κλεάνθης Βικελίδης. Για κάτι λέει το πέρα ο φίλος. Γάμα ή Μαντζίνι λέει εδώ πέρα ένας φίλος στην Κυριακή. Θα πάω και στην 11η. Μην είσαι ανυπόμονος. Λοιπόν, θα πάμε και στα της 11ης για το μάτι της Κυριακής. Ο Άρης προσπαθεί παράλληλα με το θέμα του προπονητή, βέβαια, το οποίο δουλεύεται και γίνονται επαφές και συζητήσεις επί συζητήσεων. Ανάμεσα Καρπίδη Χαριστέα, Χαριστέα με υποψήφιο στον πάγκο της ομάδας. Να συγκεντρωθεί και στο μάτς με τον Παναθηναϊκό, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Δεν είναι απλά ένα ντέρμπι γοήτρου.
για κανέναν από τους δύο, νομίζω. Είναι ένα μάτς το οποίο θα τους δώσει την ευκαιρία να ανακάμψουν και να κάνουν ένα νέο ξεκίνημα μετά από τα στραβά αποτελέσματα τα οποία φέρανε στις πρώτες αγωνιστικές. Και οι δύο είναι με ένα βαθμό. Νομίζω ότι στον Παναθηναϊκό, το λέγαμε και το μεσημέρι, υπάρχει περισσότερη πίεση, διότι παίζεται και το κεφάλι του Δόνη πλέον, αν δεν κερδίσει ούτε στο Βικελίδη στην Κυριακή. Με έναν Άρη που απ' την άλλη δεν παίζεται το κεφάλι κάποιου προπονητή. Με έναν Άρη ο οποίος έχει έναν υπηρεσιακό προπονητή στον πάγκο του. Όπως λένε οι ξένοι, γεια σου φίλε μου Δημήτρη, γεια σου. Όπως λένε και οι ξένοι, τον caretaker σε αυτές τις περιπτώσεις, τον Ντόλου Ντερζή, ο οποίος δούλεψε με την ομάδα τις προηγούμενες δύο εβδομάδες και μακάρι η παρουσία του ως πρώτος προπονητής, έστω και με τη μορφή του υπηρεσιακού στον πάγκο της ομάδας, να συνδυαστεί με μία ακόμα νίκη μετά από αυτή που είχε πάρει, θυμίζω, πέρυσι στην Ριζούπολη που τα πόλεμα Σμύρνης με 1-2. Εδώ πέρα ένας φίλος με ρωτάει αν ο Μαντσίνη μπορεί να παίξει θέση του Ματίγια. Όχι. Σε καμία των περιπτώσεων δεν μπορεί να παίξει θέση του Ματίγια. Ο Μαντσίνη δεν είναι χαφ. Ο Μαντσίνη είναι πλάγιος και στον άξονα, αλλά ως επιτελικός μέσος και όχι ως οχτάρι, όπως είναι ο Ματίγια. Εντάξει, εκεί η αμέσως επόμενη επιλογή που υπάρχει είναι του Μπάσα. Και οι δύο δεν έχουν πολύ μεγάλη διαφορά στο όνομά τους, θα μπερδεύεις. Η αμέσως επόμενη επιλογή που υπάρχει στα χαφ είναι ο Μπάσα. Αλλά ο Μπάσα, να σας πω εγώ τη δικιά μου γνώμη, εντάξει, έχω εκφέρει ξανά γνώμη για τον Μπάσα. Και σε μέτρια μέρα να ονοματίγει, εγώ προτιμώ να είναι ο Ισπανός από ότι ο Μπάσα, που έχει κάνει βέβαια ένα καλό παιχνίδι στη Λάρνακα με την LMSU, αλλά μετά τη διακοπή μπορεί να δούμε έναν Ματίγια διαφορετικό. Και ελπίζω να δούμε έναν Ματίγια διαφορετικό. Είναι από τους παίχτες από τους οποίους ο Άρης περιμένει περισσότερα πράγματα με την επανέναρξη του πρωταθλήματος, ο Ισπανός μέσος. Αυτός δηλαδή, ο Λάρσον, ο Σούντγκρεν επίσης, ο Τόνσο και ο Ιντέγε είναι παίκτες από τους οποίους ο Άρης περιμένει πολλά περισσότερα με την επανέναρξη της ομάδας. Αλλά να παίξει ο Μαντσίνη, φίλε μου, όχι, δεν μπορεί να παίξει ο Μαντσίνη φυσικά. Και επαναλαμβάνω, και ο μέτριος Ματίγια θεωρώ ότι έχει προβάδισμα ένα του Μιτζέν Μπάσα αυτή τη στιγμή. Και θα πάμε και στην εντεκάδα σε λίγο. Βασικά μπορούμε να πάμε και τώρα, μιας και που πιάσαμε την κουβέντα και μας έδωσε την αφορμή ο φίλος με την ερώτησή του. Αύριο νομίζω ότι θα φανούν περισσότερα σχετικά με το τι σκέφτεται ο Τόλης ο Τερζής για τους 11 που θα επιλέξει κόντρα στον Παναθηναϊκό. Σε τρεις θέσεις βασικά είναι εκεί που εστιάζει περισσότερο ο προπονητής του Άρη, τους τρεις παίκτες δηλαδή πίσω από τον Μπράουν Ιντέγε. Πιθανότατα αυτοί θα είναι Μαντσίνη, Φετφατζίδης και Ντιγκινή. Θα μπορούσε να είναι και ο Γκάμα, αλλά θεωρώ πολύ δύσκολο ο Γκάμα αυτή τη στιγμή να πάρει φανέλα βασικού. Όχι απίθανο, το σημειώνω, διότι δεν μπορεί ακόμα να ανταποκριθεί σε υψηλή ένταση ο Πορτογάλος. Άρα μιλάμε ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια κατάσταση που μπορεί να παίξει 20 με 30 λεπτά. Τώρα αν ο Τερζής πάρει το ρίσκο και τον ρίξει από την αρχή στο παιχνίδι, να σας πω την αλήθεια, το θεωρώ λίγο δύσκολο. Επαναλαμβάνω όμως, όχι απίθανο. Αν υπάρξει μια έκπληξη, θα είναι αυτή. Αλλά από εκεί και πέρα, και με δεδομένο τις υπόλοιπες θέσεις, δύσκολα θα αλλάξει κάτι. Το θέμα είναι να δούμε πώς ακριβώς θα τοποθετηθούν Μαντσίνη, Φετφατζίδης και Ντιγκινή πίσω από τον Ιντέγε, που πιθανότατα θα είναι αυτοί οι τρεις πίσω από τον Νιγηριανό επιθετικό. Νομίζω ότι ο Φετφατζίδης θα επιστρέψει στα άκρα μετά από την κακή παρουσία του ως επιτελικός μέσος κόντρα στον Βόλο πριν από δύο εβδομάδες. Δεν σημαίνει βέβαια αυτό απαραίτητα ότι θα είναι και στα δεξιά. Μπορεί να είναι στα αριστερά για να παίξει στα δεξιά ο Μαντσίνη. Γενικότερα, ο Τερζής στις τελευταίες μέρες δοκιμάζει αυτούς τους τρεις σε διαφορετικές θέσεις. Δεν έχει δείξει κάτι ξεκάθαρο ο προπονητής του Άρη. Για μένα το λογικό θα είναι να είναι ο Φετφατζίδης στα δεξιά, ο Ντιγκινή στα αριστερά και ο Μαντσίνη πίσω από τον Ιντέγε. Αλλά αν παίξει ο Φετφατζίδης στα δεξιά, με το Σούντγκρεν από πίσω, χάνεις σε μαρκαρίσματα σε μια πλευρά που ο Παναθηναϊκός έχει τον Ισούα και τον Κολοβό. Άρα, με αυτό ως δεδομένο, θα έχει περισσότερη λογική να πάει
Ο Μαντσίνη, ο Φετφατζίδης αριστερά, ο Ντιγκινής δεξιά, για να δίνει βοήθεια σε μαρκαρίσματα στο Σούντγκρεν. Και ο Φετφατζίδης σε μια πλευρά που υπάρχει ο Κόρχουτ, που είναι έτσι αλλιώς περισσότερο αμυντικογενής μπακ. Και όχι τόσο επιθετικογενής. Ο Ούγγρος αριστερός ο πιστοφύλακας. Εκεί πέρα είναι τώρα να δούμε πώς θα τα φτιάξει ακριβώς ο Τόλης ο Τερζής. Θα δούμε τι θα γίνει. Από εκεί και πέρα δύσκολα θα αλλάξει κάτι. Παίρνε πάλι τηλέφωνο, αγαπητοί φίλοι, την ώρα που έχουμε κομπή. Είναι εκπληκτικό. Είναι εκπληκτικό. Κάποιοι ξεχνάνε μονίμως ότι έχουμε κομπή αυτή την ώρα. Είναι φοβερό δηλαδή. Και είναι και έμπειροι άνθρωποι αυτοί που παίρνουν τηλέφωνο. Κατάλαβες. Και δονείτε και το live των φίλων μας στα social media. Παρακολουθούν ζωντανά αυτή τη στιγμή την κομπή. Γεια σας, φίλοι. Γεια σας, φίλοι. Λοιπόν. Ο Κουέστα θα είναι στο τέρμα στις υπόλοιπες θέσεις. Σούντγκρεν Κόρχουτ στα μπακ. Ο Βέλεθ θα επιστρέψει στο αρχικό σχήμα μετά τον τραυματισμό του. Λογικά με τον Ρόουζ, ο οποίος σήμερα ήταν στο Ρήσιο, έκανε ατομικό πρόγραμμα βέβαια, γιατί προέρχεται και από 2-90 λεπτά με τον Μαυρίκιο. Είχε και ένα κουραστικό ταξίδι ο 27χρονος κεντρικός αμυντικός, αλλά νομίζω ότι λογικά αυτός θα είναι δίπλα στον Βέλεθ. Και ο Δελιζής να είναι για μένα δεν είναι ιδιαίτερο ζήτημα. Να ξέρετε. Πάω κρε Δημήτρη, κάτσε να κερδίσουμε τον Παναθηναϊκό πρώτα. Ποιο πάω κρε φιλαράκι μου τώρα, δηλαδή σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Και κανόνες να πιούμε κανένα τσίπορο. Να πάρεις τον κολλητό σου. Άσε βασικά. Θα τον πω εγώ, γιατί άμα περιμένουμε το σηκώσει. Θα πεθαίνουμε και θα μας πάρουν χαμπάρα τη μυρωδιά άμα περιμένουμε το συγκεκριμένο να σηκώσει τηλέφωνο. Λοιπόν. Σάσα Ματίγια θα είναι στην μεσαία γραμμή και ο Ιντέγε στην κορυφή της επίθεσης, ο Νιγηριανός επιθετικός, ο οποίος νομίζω ότι ή τώρα με τον Παναθηναϊκό ή με τον ΠΑΟΚ ήρθε η ώρα του να σκοράρει. Έχω αυτή την αίσθηση. Μπορεί να είναι και το θέλω μου περισσότερο. Αλλά νομίζω ότι... Ναι, ακαλά Δημήτρη μου βεβαίως, ακαλά αυτό ακριβώς. Ακαλά με το συγκεκριμένο, να ξέρεις, και το έχω μαζεμένα γενικότερα το τελευταίο διάστημα και θα την ακούσει στερεοφωνικά έτσι όπως πάμε. Έχουμε γραμμή. Μήπως είναι ο αδελφός μου τον οποίο βρίζω τόση ώρα. Χαίρετε. Γεια σας. Μας ακούτε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας παίρνω από τη Νέα Υόρκη τηλέφωνο. Α, κυτρινό μαύρη Νέα Υόρκη. Μας ακούτε. Τι έγινε, δεν αργή επιστροφή. Ναι. Να ξαναπάρει ο φίλος. Άμα παίρνει τη Νέα Υόρκη τον σέβομαι. Τι ώρα έχουν αυτοί εκεί πέρα. Τώρα μεσημεράκι σε αυτούς. Τώρα είναι σε αυτούς, ναι. Μεσημέρι είναι. Η εκπομπή, ρε φίλε, έχει ξεπεράσει εδώ και πάρα πολύ καιρό τα ελληνικά σύνορα. Δηλαδή τώρα εντάξει, από Γερμανίες, από Αμερικές. Μόνο από Αυστραλία δεν μας έχουν πάρει ακόμα τηλέφωνο. Είχαμε με τον Κιλόνι πέρυσι ένα που μας έβγαλε τηλέφωνο από Αυστραλία. Δεν το θυμάμαι. Μπορεί να είναι πάλι ο συγκεκριμένος ο φίλος. Από την εξωτική, από την κυτρινόμαυρη Νέα Υόρκη. Είναι γνωστό αυτό. Έλα, τον έχουμε. Τον έχουμε. Αμερική, ακούει. Ναι, ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Ανδρέας από τη Νέα Υόρκη. Γεια σου ρε Ανδρέα. Πρώτη φορά σας ακούω. Δεν ξέρω πώς θέλετε την εκπομπή σου, αλλά με ενδιαφέρει... Έχουμε ξαναμιλήσει ρε. Έχουμε ξαναμιλήσει ρε με την απογευματινή που κάνω. Ποιος είσαι? Ο Παπαδόπουλος ρε. Ω, που έκανες τον αγώνα. Άνα γεια σου, του έκανα τον αγώνα με τη Μόλντε, άνα γεια σου, αυτός. Μπράβο ρε δικιά μου, μεγάλε, είσαι πρώτος, μεγάλε. Να σε καλά ρε Αντρέα μου, να σε καλά. Που έλεγες τον αγώνα, ρε, τι, ο Άρης πήρε προπονητή, δεν λέω. Όχι, δεν πήρε ακόμα, είναι σε αναζήτηση. Και ποιος είναι ο Τερζής που λες? Ο Τερζής ήταν ο βοηθός του Παντελίδη και του Ερέρα πέρυσι και τώρα θα είναι αυτός που θα κατεβάσει την ομάδα την Κυριακή. Ω, δεν έχει προπονητή. Έχει προπονητή, υπηρεσιακό. Αλλά θα ψάχνει να πάρει και κανονικό. Και πώς το λένε το προπονητή αυτό που έχει? Τόλι Τερζή. Και πού το βρήκε? Και πού το βρήκε ο Τερζής? Πέρυσι ήρθε βοηθός προπονητής του Ερέρα. Okay. Και ήταν και βοηθός του Παντελίδη. Τώρα με ποιο παίζει ο Άρης? Με τον Παναθηναϊκό, Κυριακή 9.30 ώρα Ελλάδος. Νέα Υόρκη, πόση ώρα διαφορά έχουμε? Στην Τούμπα. Πού, στη Χαριλάου? Πού θα παίξουμε, στην Τούμπα? Όχι, σε ρωτάω. Α, στο Χαριλάου, βεβαίως στο Χαριλάου. Στο Χαριλάου, οκ. Τι ώρα έχετε τώρα εκεί? Εδώ είναι 4:30. 4:30, μεσημεράκι. Γύρισες από δουλειά ή είσαι συνταξιούχος? Όχι. Μόλις ξύπνησα. Μόλις ξύπνησες? Και ακούω, μόλις ξύπνησες. Άρα το βράδυ σου πρέπει να ήταν πολύ δυνατό, Αντρέα μου, για να ξύπνησες 4 η ώρα μεσημέρι, πρέπει να ήταν πολύ καλό το βράδυ σου.
Ναι, μια χαρά. Μια χαρά, ναι. Αυτό το TV Pauk. Αυτό το TV Pauk. Pauk TV. Pauk TV. Το στηρίζεις, το παρακολουθείς. Πω, δικέ μου. Τι. Πρώτος. Πρώτο. Είχα να δω 36 χρόνια την Τούμπα. Κάθε $5.5 πληρώνω και βλέπω τι είναι αυτή. Τα τσιγάρα κάνω $13 στην Αμερική και αυτή πληρώνω $13. Τα τσιγάρα. Ένα πακέτο τσιγάρα κάνει $13. Ναι. Φαρμακείο στην Αμερική. Εδώ πληρώνω $5.5 να δω τον αγώνα. Τι είναι αυτό. Καλά συνδρομητικό δεν είχες, Αντρέα μου, τόσα χρόνια. Είχα το αντένα. Ναι. Ποτέ δεν δείχνει τη Τούμπα στα παιχνίδια. Ποτέ. Πολεμάει ο αντένα την Τούμπα δηλαδή. Μάλλον δεν έχει τα δικαιώματα κατά γι' αυτό. Ναι, δεν δείχνει τη Τούμπα. Νόβα δεν είχες. Τι Νόβα ρε στην Αμερική, Νόβα. Δεν υπάρχουν αυτά. Ένα κανένα link στο ίντερνετ, κανένα τέτοιο να βρεις λίγο να έπαιζες μπάλα. Δεν βλέπω αυτά εγώ φιλαράκο μου. Εγώ έχω αντένα και είχα ένα μέκα και αυτά. Αυτά έχει στην Αμερική. Τη Τούμπα έχω να τη δω εγώ 36 χρόνια. Ακούς. 36 χρόνια. Ναι. Είχα έρθει το 1990, είχα πάει στο Ιερουσαλήμ. Ναι. Το 2000 που έπαιζε ο Πάκ με την Πεϊντάρ. Ναι. Ναι. Δεν τη δείχνει την Τούμπα. Καλά που πήγε το TV Πάκ, πώς το λες, Πάκ TV. Ναι. Και πληρώνω, τι πληρώνω, $5.5. Πω φιλαράκο μου, πω τι έχω. Και απολαμβάνεις του μπάρα, Ναι, κύρα, και οι φίλαθλοι, ρε μάγκα, οι φίλαθλοι αλλάξανε πολύ πριν 40 χρόνια. Τι κερκίδα είναι αυτή, σεισμός η Τούμπα. Καλύτερη από πριν 40 χρόνια δηλαδή με το Μανάβη. Ναι. Μανάβη. Ποιο Μανάβη. Ποιο Μανάβη. Κάτσε ρε άντρα, κάτσε. Άσε ρε, εγώ με εδώ έβλεπα τη θύρα ένα που σηκωνόταν όρθιοι. Τι λες τώρα. Άβηρε. Εγώ είμαι 61 χρονών. Εγώ ήμουν στη θύρα 4. Ποιο με ανάβηρε. Εδώ η θύρα 1 και η θύρα 2 σηκωνόταν όρθιοι. Έβλεπα με το... που δείχνει κάτι με το Τσαουσέσκου πέρυσι στον Πανατολικό και αυτά. Εκεί η θύρα 1 ήταν όρθιοι. Ποιο με ανάβηρε. Σεισμός στην Τούμπα. Μάλιστα. Ποιο μανάβι, μ' ακούς. Σ' ακούω καμπάνα, καμπάνα, καμπάνα. Ρε, σεισμός η Τούμπα. Σεισμός και καταποντισμός. Σεισμός, αλλάξανε οι φίλαθλοι. Αλλάξανε γυμιά τα κορμιά, όρθιοι όλοι, αλλάξανε. Κι άγγι μια κορμιά τότε. Μάλιστα. Κατάλαβε, εγώ είμαι 61 χρονών. Άρα την επόμενη εβδομάδα θα δεις από το ΠΑΟΚ TV, ΠΑΟΚ Άρης. Ω, ναι. Βεβαίως. Αλλά δεν ξέρω να δείξω να τρώμε. Ναι, $5.5, Παναγιά μου, $13. Πανηγυρίζουνε. $6 τσιγάρα την ημέρα. Τι είναι $5. Να τα ακούν οι παοκτσίδες αυτά εδώ πέρα που σκέφτονται τα 4-5 ευρώ εδώ πέρα, να ξέρεις. 5 ευρώ είναι εδώ πέρα. 4-9 στα αμερικάνικα είναι $5.5. $5, μάλιστα. Ναι, 5 είναι ευρώ, 5, 5.57. 557. Έλα ρε Άντρεα. Ποια περιοχή του, σε ποια περιοχή της Νέας Υόρκης μένεις? Στο Bronx. Στο Bronx. Το Bronx δεν είναι, το Bronx δεν είναι κακόφημο μέρος, έτσι. Έτσι ξέρουμε εμείς από τις ταινίες. Ήταν. Έχει βελτιωθεί τώρα. Στο Bronx. Αυτά θυμάσαι εσύ με το Σαφ το 1970 και τέτοια. Εγώ περίμενα ότι όλοι οι Έλληνες ήταν ακόμα μαζεμένοι στην Αστόρια, γι' αυτό κατάλαβες. Ναι, ποια Αστόρια, φύγαν και από την Αστόρια. Φύγανε από την Αστόρια. Πού πήγανε? Μόνο business μείνανε. Μόνο business. Μάλιστα. Καμιά μάζοξη εκεί πέρα, κανένα χώρο έτσι Έλληνες κάνετε εκεί πέρα στην Ξενιτιά. Δεν πάω σε αυτά, φιλαράκο. 36 ώρα, δεν πάω στα. Τους και, τους, και τι κάνεις παρέα, με Αμερικάνους κάνεις παρέα μόνο? Ναι, μόνο με Αμερικάνους. Μόνο με Αμερικάνους και αυτά. Μόνο με Αμερικάνους. Γι' αυτό ακούω το κύριο, πώς το λένε αυτό. Ποιον? Το Τζατσαρό. Το Κωστή του Τζατσαρό που κάνει 8 ώρα το πρωί, ώρα Ελλάδος. Ναι, κάνει βράδυ την Τρόικα. Τρόικα, με Τσαλτίδια Σλαμά. Ναι. Ναι, και τον Παπαδόπουλο. Αλλά δεν ξέρω τον Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος εδώ, εγώ.
Νόνο, εσύ είσαι ο... Ο Νίκος ο Παπαδόπουλος. Νίκος. Ναι, ο άλλος είναι ο Αντώνης. Αντώνης, έχουμε άλλο Παπαδόπουλο, ρε, κιόσι... Δεν έχουμε άλλο Παπαδόπουλο στο ραδιόφωνο. Λέχτε, ρε, Παπαδόπουλος, η Τρόικα, ρε. Τον Παναγιώτη. Ναι, ναι. Τον Παναγιώτη, Άναγιας. Εκείνος είναι Παπαδόπουλας, κατάλαβες, είναι Λας, εγώ είμαι Λος. Okay. Και το κύριο Συρίγο ακούω. Α, βεβαίως, εξαίρετος ο κύριος Γιώργος, βεβαίως, βεβαίως. Ναι, τους ακούω κάθε βράδυ όλους αυτούς. Χαιρόμαστε που σας κάνουμε παρέα εκεί στα ξένα. Και εγώ χάρηκα με το ΠΑΟΚ TV, ρε μάγκα, τι πρόεδρος είναι αυτός. Μας έδειξε, αγκαλιάζει τους παίκτες. Ο Ιβάν. Πούλμαν. Καλά, ναι, τους καλωσορίζει, τους καλωσορίζει βεβαίως. Ναι, κύριε. Χαμός. Κύριε Αντώνης, καλός άνθρωπος. Καλός. Πού τον βρήκανε, ρε. Αγκαλιάζει τους παίκτες όλους. Μπράβο του. Γιατί δεν μπορεί να πει στο κήπεδο, right? Έτσι. Δεν μπορεί να πει στο κήπεδο. Έτσι. Και σε αγκαλιάζει. Έτσι. Εσύ τι ομάδα είσαι, Πλεράκο? Άρης είμαι εγώ, κύριε Αντρέα, Άρης. Αργιανός. Του χρόνου. Του χρόνου θα παίξει Άρης ΠΑΟΚ στο κύπελο. Θα το θυμάσαι. Καλά, μπορεί να τύχουν και φέτος, κύριε Αντρέα. Περιμένετε, δούμε. Άκου να σου πω. Πήγα σε Ρεσόλυμα, ναι, το 2000, ναι, και είδα το ΠΑΟΚ Μπεϊντάρ Ιερουσαλάιμ έπαιζε. Ναι. Ακούς. Ναι. Εξαιτής παξής. Πήγα μέσα με ένα πανό. Έπαιζε 7 η ώρα και έλεγε, πήραμε ένα πανό από Νέα Υόρκη και έλεγε ΠΑΟΚ, Ορθοδοξία, Bronx, New York. Καλό. Α, πήγατε με παρέα. Όχι, μόνος μου, εγώ και ο παπάς μου. Α, και είχατε το πανό. Εγώ έφερα το πανό από τη Νέα Υόρκη. Ναι. Και έλεγε το πανό ΠΑΟΚ, Ορθοδοξία, Bronx, New York. Μάλιστα. Ακούς. Και με φωνάζανε όλοι στο γήπεδο. 3.000. Ξέρεις με φωνάζανε. Τι? Άρης. Άρης. Με φωνάζανε. Τι άρης. Ναι. Γιατί η Μπεϊντάρ Ιερουσαλάιμ έχει κίτρινο μαύρο. Έχει βεβαίως κίτρινο μαύρο. Ήταν κίτρινο μαύρο οι χρώματα και φωνάζανε όλο το γήπεδο. Άρης. Και με λέει ο παπάς μου, αν τα γουράκια που στο χαριλάρι είμαστε, έλα στην Ελλάδα πίσω. Έλα στην Ελλάδα. Μάλιστα. Ωραίες αναμνήσεις. Ναι, με φωνάζανε Άρης, για να με πειράξουν. Μάλιστα. Εγώ τρελάθηκα. Και μετά, πού είναι οι παοξίδες, 63 παοξίδες είχαν. από τη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Γεια σου, αγοράκι μου, πώς λέτε εκπομπή σου? Μπαλαντέρ. Και τι ώρα βγαίνει? 10 με 12. Η ώρα Ελλάδος. Ώρα Ελλάδος, ναι, το βράδυ. Ήρθε ο πρώτος εκφωνητής. Ο πρώτος εκφωνητής. Που λέει τους αγώνες. Να είστε καλά, κύριε Αντρέα, το εκτιμώ. Ο πρώτος, τι ωραία που το λέω. Τι ωραία που. Ο Κόκλας βρίζει. Κόλκας. Κόκλας είναι ο ηθοποιός. Όχι. Αυτός ο Παοξής. Ο Σταύρος, ναι. Τους αγώνες. Ναι. Ναι. Βρίζει, δεν μ' αρέσει. Εντάξει, είναι πιο θερμόαιμος ο Σταύρος, γι' αυτό, εντάξει. Και ξέρεις τι. Τον είδα πρώτη φορά στο ΠΑΟΚ TV. Ναι. Μετά τον αγώνα τον βγάζουνε. Καλώς. Κύριε Σακηδία, ούτε χαμογελάει. Αφού αποκλειστήκατε από τη Σλόβαν, ναι, και κατρία, τι να κάνει. Επιτάφιος, τι θα είναι. Πες και ένα χαμόγελο, ρε φιλαράκο. Εντάξει, όταν αποκλείεται η αγαπημένη σου ομάδα, τι να χαμογελάσεις. Όχι, ρε φίλε, και τον Πανιόνιο, πού τον είδα και στον Αντρό. Πανιόνιο, στην Τούμπα, ναι, με τον Πανιόνιο. Και με τον Πανετολικό ήταν. Ναι, και ήταν. Ούτε γελάει, ούτε χαμογελάει. Είναι σοβαρός γι' αυτό. Τα κερδίσαμε. Είναι σοβαρότατος. No. Όχι, δεν θα εκφέρεστε τώρα με άσχημους χαρακτηρισμούς. Είναι σοβαρός. Βγαίνει στο γυαλί, κύριε Αντρέα. Τώρα πρέπει να είναι σοβαρός, έτσι είναι. Και εμείς όταν μια μέρα βγούμε στο γυαλί. Μα κερδίζει ομάδα, δηλαδή. Δεν θα χαμογελάσεις. Κερδίζει ομάδα. Στο γυαλί θα είμαστε σοβαροί πάντα. Εμείς μπορούμε να βγούμε και ποτέ, βέβαια. Εκτός να κάνει ο Άρης το Άρης TV. Εγώ θα σου πω κάτι, κύριε Παπαδόπουλε. Τελευταίο, κύριε Αντρέα, για να πάμε και στο διάλειμμα. Okay. Έφυγα το 1983 και ήταν Κυριακή και έπαιζε Άρης ΠΑΟΚ
στο Γαριλάου. Τι κυβέρνηση είχαμε όταν φύγατε? 1983, Πασόκ. Πασόκ, γι' αυτό και φύγατε. Και έπαιζε Άρης Πα. Πασόκ 0-0. Ναι. Και ήμουνα στη Γαριλάου 0-0. Ρε τι, η φύλαθροι του Άρη, τι είναι αυτή, ακόμα ωραίος. Άλλα χρόνια κύριε Αντρέα, άλλα χρόνια. Άλλα χρόνια. Και τώρα ακόμα τους βλέπω. Μάλιστα. Και ακόμα, πολύ ωραίοι οι φύλαθροι. Πολύ ωραίοι. Αλλά ναι. Να φοράτε τα κυτρινόμαυρα. Εντάξει, βάλαμε δύο φορές την άλλη την τιμό την εμφάνιση. Δεν πειράζει. Καλή είναι, γούρι φέρνει. Να την ξεχάσετε. Γούρι φέρνει, κύριε Αντρέα, κερδίζουμε με τη μόβ. Μήπως θα τη βάλουμε και την Κυριακή, ρε Χρήστο, να πάρουμε και το παιχνίδι. Όχι ρε, με τι βάζεις ρε. Ρε τα παιδιά οι αργανοί ρε τους αποθήκους. Με τη ΜΟΒ μέχρι το τέλος σεζόν να πάρουμε πρωτάθλημα, κύριε Αντρέα. Να είστε καλά, πρέπει να πάω στο διάλειμμα, σας περιμένω ξανά να τα πούμε. Γεια σου. Να είστε καλά, κύριε Αντρέα. Να είστε καλά. Γεια σας. Να είστε καλά. Γεια σας. Τον κύριε Αντρέα. Τρελάθηκε με τη μετάδοση μεσομάτης με τη ΜΟΒ. Έχει πάρει τρεις φορές ήδη γι' αυτό. Τι πρέπει, τέταρτη. Ωραία, όταν ακούμε Έλληνες ξενιτιά, σε μένα προσωπικά να ξέρετε, μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί ο Έλληνας του εξωτερικού νιώθει την Ελλάδα πολύ περισσότερο πατρίδα από ό,τι νιώθουμε εμείς. Και είναι μεγάλη αλήθεια αυτό, γιατί είναι μακριά και την πονάει και του λείπει. Να το θυμάστε αυτό. Και πάντα θα δίνουμε λίγο παραπάνω χρόνο σε αυτούς που παίρνουν τηλέφωνο από το εξωτερικό. Και δόξα τω Θεώ, η παρέα του Λίμπερο δεν περιορίζεται μόνο εντός των ελληνικών συνόρων. Είμαστε international. Χρήστο Κιώση, που θα μας οδηγήσεις τώρα έτσι ωραία και απαλά στο τελευταίο διάλειμμα της απόψινής εκπομπής. Λίμπερο 107,4, Μπαλαντέρ, μπαίνουμε στο τελευταίο κομμάτι της απόψινής εκπομπής. Νίκος Παπαδόπουλος πίσω το μικρόφωνο. Χρήστος Κιώσης, κολόνα, βράχος μαζί μας στην ρύθμιση του ήχου. 2-3-10, 2-87 και 3-8 ανοιχτά στα γραμμά της εκπομπάς. Μέχρι και τις 12 που θα πάμε παρέα εδώ συχνότητα του Λίμπερο. FM γεννώ τα μηνύματά σας στο 545-26, στο τελευταίο Μπαλαντέρ για αυτή την εβδομάδα. Έχουμε γραμμή, για να δούμε. Ο προηγούμενος ήταν από Νέα Υόρκη. Εσείς από πού είστε, καλησπέρα σας. Εγώ είμαι από τη Συμπρωτεύουσα. Α, δεν μπορώ να ακούσω Συμπρωτεύουσα, να ξέρεις. Ούτε κι εγώ, γι' αυτό το είπα. Δεν μπορώ. Δηλαδή, μου έρχεται λίγο τέτοιο. Ναι, ναι, κι εγώ κάνω με τότε το ακούω. Από τώρα λέω στην κόρη μου ότι όταν θα ακούς ότι η Θεσσαλονίκη είναι να σου λένε όμορφη και ερωτική πόλη και ότι είναι ωραία πόλη, αυτά να μην τα πιστεύεις. Είναι. Ερωτική πόλη είναι. Εντάξει. Καλά. Όπως έλεγε και ο Φιλιππίδης με τα κάστρα της πάνω, τα ωραία. Ναι. Τέλος πάντων. Ναι. Νίκο, ερώτηση. Τι παίζει με το θέμα του προπονητή? Μετά το μάτς με τον Παναθηναϊκό. Εκτός απρόπτου. Και θα είναι από Ισπανία ή από Γερμανία? Δεν το έχουν αποφασίσει ακόμα αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή το δεδομένο είναι το εξής. Ο Χαριστέας έχει συμφωνήσει με τον Ένινγκ. Δηλαδή του έχει πει ότι σε θέλουμε, θέλει και αυτός. Αν ο Καρυπίδης δώσει το OK, ο Ένινγκ μπαίνει στο αεροπλάνο και έρχεται Θεσσαλονίκη. Το άκουσα αυτό. Ναι. Ωραία. Ο Καρυπίδης προφανώς ψάχνει κάτι άλλο ή περιμένει κάτι συγκεκριμένο. Κάτι άλλο εννοείς, καλύτερο φαντάζομαι. Ναι. Ή κάτι διαφορετικό. Κοίτα, ναι, να σου πω κάτι. Εγώ το βιογραφικό του Ένινγκ, ας πούμε, που το έπιασα στα χέρια μου προχθές, δεν με ενθουσίασε. Δεν είναι βιογραφικό για να πεις ότι θα κάνει κάτι, ας πούμε, μέσα στην ομάδα. Μπορεί να έρθει και να κάνει παπάδες. Και να κάνει παπάδες, δεν το συζητάμε. Εντάξει, αλλά στα 53 του έχει ένα βιογραφικό που για 53 δεν με ψήνει. Να ήταν 43-44, να σου πω OK. Υπήρχε κι άλλος που προτάθηκε. Ο Λόπεζ, ας πούμε, που ακούγεται και προέκυψε και μέσα από δημοσιεύματα από την Ισπανία. Τα τελευταία 24 ώρα, με ψήνει περισσότερο. Αλλά είναι ένα όνομα το οποίο ούτε διαψεύδεται ούτε επιβεβαιώνεται από την ΠΑΕ. Άρα μπορεί να συζητιέται. Ένας άλλος, κάποιος με το όνομα αυτό το περίφημο Χωσέ, τι ήταν. Ένας άλλος που ήταν στη Ράγιο Βαγεκάνο, αυτός. Αυτό δεν τον έχω, δεν έχει πάρει το ταυτί μου. Πώς τον είπες? Ναι, έχει ένα τρεις λέξεις. Θυμάμαι στο Facebook που βγήκανε κάτι και λέγανε ότι το όνομα το ένα, τέλος πάντων, ο Χωσέ κάτι, που ήταν προπονητής στη Ράγιο Βαγεκάνο και σε κάποιες άλλες ομάδες. Και παλιά είχε ενδιαφερθεί και ο Ολυμπιακός, κάτι τέτοιο άκουσα. Απλά, πάντων,
Το θέμα είναι να σου πω κάτι. Πριν πεις αυτό που θες να πεις, αυτό που λέγαμε το απόγευμα, σωστά με το Χρύσανθο. Εγώ δεν θα κατακρίνω τον Άρη, τον Καρυπίδη και τον Χαριστέα που παίρνουν το χρόνο του στο θέμα του προπονητή. Γιατί λένε πολλοί ότι ο Άρης έχει καθυστερήσει, αλλά πρόσεξε, μέσα αυτό το διάστημα έχει βρεθεί ο άλλος. Με τον Ιέρο, με τον Κούτι. Έχει κάνει επαφή με τον Ένικ και έχει κάνει επαφή και με άλλους. Εντάξει, για κάποιο συγκεκριμένο λόγο ο Άρης ακόμα δεν έχει αποφασίσει για προπονητή. Το να φέρει έναν δύο μέρες μετά αφού έφυγε ο Παντελίτης ήταν το μόνο εύκολο. Όχι. Εγώ τους έχω απόλυτη εμπιστοσύνη, θα σου πω την αλήθεια. Ναι. Απλά αυτό το οποίο τώρα γι' αυτό και σε πήρα τηλέφωνο, να μοιραστώ μια σκέψη μου. Ναι. Σαν φίλαθλος. Πώς γίνεται από τη μια, θεωρητικά όταν πας να βρεις ένα προπονητή, πας σε μια σχολή που λες αυτή θα ήθελα να αντιπροσωπεύσει τέλος πάντων κάποιος στην ομάδα, η ισπανική σχολή λέω τώρα, ή η πορτογαλέζικη σχολή που είναι τέλος πάντων από την Ιβηρική Χερσόνησο. Ναι. Ή πάω κεντρική Ευρώπη και βλέπω Γερμανία, Ολλανδία, Αυστρία. Δεν ξέρω, εγώ έτσι το έχω στο μυαλό. Και πώς γίνεται από την ενώ μιλάς με τον Κούτι και με τον Ιέρο, ξέρω εγώ, να βγαίνει ότι έχει συμφωνήσει με ένα Γερμανό, με κάτι εντελώς άσχετο. Σαν χώρα και σαν νοοτροπία ποδοσφαίρου. Άρα τελικά, τι μπορεί να ψάχνει. Αυτό πήγα να σου πω που λέγαμε το Χρήστο το απόγευμα. Ο Άρης ξεκίνησε μια αναζήτηση προπονητή στοχεύοντας στην προσωπικότητα. Δεν του βγήκε. Φαίνεται ότι πάει πλέον σε κάτι άλλο. Γιατί η προσωπικότητα θέλει και κάποια χρήματα παραπάνω. Δηλαδή τώρα είδες, ο Γκούτι σου λέει θέλω 8,50. Ο Άρης 500 έδινε και για μένα είναι πολλά πάλι. Αυτή τη στιγμή. 500 χιλιάρικα μπορούμε να πάρουμε ένα θεωρώ πολύ καλό προπονητή. Ναι. Και άρα τώρα αλλάξανε κάπως τα δεδομένα, θέλει να μου πεις. Είναι. Κατά κάποιο τρόπο. Έτσι. Τι είναι τα δεδομένα, δεν σ' άκουσα. Ότι αλλάξανε τα δεδομένα με κάποιο φαίνεται τρόπο. Ότι πάνε να αλλάξουν. Απλά εντάξει. Και ο Άρης, τουλάχιστον από τη στιγμή που δεν θέλει να βγάζει κάποια ονόματα προς τα έξω, τουλάχιστον. Και καλά κάνει. Και καλά κάνει. Αυτό το οποίο μπορεί να κάνει όμως, είναι να βγάζει το σκεπτικό. Κάτι το οποίο δεν το κάνει. Όχι, πέραν του κομμάτι της προσωπικότητας, το οποίο το δήλωσε και ίδιος ο Χαριστέας το περασμένο Σάββατο στη ΔΕΘ, όχι, δεν το έχει κάνει. Γιατί από τη μία Ισπανία, από την άλλη Γερμανία. Να μου λες Γερμανία, Ολλανδία, ξέρω εγώ, Αυστρία, άντε να πω, έχει τη λογική αυτό. Ή Ισπανία, Πορτογαλία, τι να πω και Γαλλία, μέσα, μα θέλει, να πούμε και Γαλλία. Έχω άδικο σε αυτό, έτσι όπως σκέφτομαι. Κοίτα, δεν νομίζω πλέον ότι υπάρχουν τόσο πολλοί. Υπάρχει το αυτό που λες οι σχολές, οι ποδοσφαιρικές σχολές, αλλά μπορείς να βρεις και προπονητές, ας πούμε, Γερμανούς, χωρίς να αναφέρουμε συγκεκριμένα στον Ένινγκ, ο οποίος μπορεί να σου παίξει κάτι διαφορετικό από αυτό που έχει συνηθίσει να βλέπεις στη Γερμανία, ας πούμε. Εντάξει, είναι και επιρροές, δηλαδή ένας Γερμανός προπονητής μπορεί να έχει επιρροές από την Ισπανία. Ναι. Παίζει και αυτό το ρόλο του πάντα. Ο Ένινγκ σίγουρα δεν έχει. Όχι, εντάξει. Και ο Ένινγκ σου λέω, δεν, το βιογραφικό του εμένα δεν με ψήνει. Να σου πω την αλήθεια. Εγώ που είχα εκφράσει γνώμη εξ αρχής, είπα ότι θα ήθελα έναν προπονητή 42, 43, 44 χρονών, εντάξει, που είναι εμπολιασμένος και εκπαιδευμένος ή έχει προλάβει να δουλέψει ενδεχομένως μέσα στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Αυτός ο τύπος από ο Λόπες που... Αυτός μπορεί να είναι μια τέτοια περίπτωση. Ναι. Γιατί έχει κάνει 3 χρόνια στη δεύτερη ομάδα της Μπαρτσελώνα. Εντάξει, έχει παίξει στην Μπαρτσελώνα. Έχει προστάσεις από άλλες ομάδες, ναι. Από μεγάλη ομάδα. Εγώ θέλω να έρθει ένας προπονητής να εξελίξει την ομάδα και επίσης, πολύ βασικό, να μην τον δω να παίζει με γιώμες. Εγώ θέλω αυτός που θα έρθει να βάλει την μπάλα κάτω και να την καρφώσει κάτω. Μακάρι. Να έρθει και να πάνε όλα καλά. Αυτό. Και στο λαμπατάρι στην εκπομπή να αγαπήσετε λίγο τον μπάσκετ. Πολύ κριτική, αρνητική κάνει ο κύριος Χρύσανθος, που τον λατρεύω και τον αγαπάω στον μπάσκετ. Ενώ τον κύριο Καρυπίδη τον έχουμε στα κούκουλα. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει αυτή η διαφορά μεταξύ των δύο αθλημάτων της ομάδας. Κατά την ταπεινή μου γνώμη και σαν μικρή συμβουλή σε εισαγωγικά, που δεν μπορώ εγώ να σας δώσω συμβουλή, αλλά επειδή σας ακούω και σας σέβομαι παιδιά, γι' αυτό λίγο να το συζητήσετε αυτό, συζήτησε το άμα θέλεις μαζί του, γιατί εάν γίνει τώρα αυτή η ιστορία με τα μπαν και όλα αυτά τώρα σιγά σιγά αλλάξουν τα πράγματα. Να γίνει.
Πρώτα... άμα δεν γίνει, θα καταστραφούμε. Φέτος δεν θα κατέβει η ομάδα. Μακάρι δηλαδή, να γίνει. Θεωρητικά θα γίνει. Άρα, παιδιά, και όταν έγινε, παρατηρώ αυτό το πράγμα ότι έχει γίνει. Πρόσεξε με. Ναι. Λες για την εκπομπή. Καθημερινά στο site υπάρχει πάντα ρεπορτάζ από τον Αντώνη τον Γκάτζιο και χθες για τα μπαν, την άρση των, το σβήσιμο βασικά των δύο μπαν που είχαμε. Εντάξει, και οτιδήποτε νεότερο υπάρχει. Απλά έχουμε επιλέξει, συγγνώμη που σε διακόπτω, θα ολοκληρώσεις, έχουμε επιλέξει να κρατάμε λίγο χαμηλά την μπάλα μέχρι να γίνει. Ωραία. Και εγώ σας λέω κάτι. Τελευταίο και κλείνω για να μην κουράζω. Ναι, φιλάκι. Να κρατάμε χαμηλά την μπάλα, αλλά υπάρχει σαν ένας τρίτος εγώ που σας ακούω, και αυτό το ακούνε κι άλλοι και μου το έχουν πει κι άλλοι, συζητώντας τα πράγματα, σαν τρίτος που σας ακούω, η διαφορά αντιμετώπισης σε καταστάσεις κρίσεως μεταξύ Καρυπίδη και Γουλιέλμο δεν έχει καμία σχέση. Γιατί ο ένας μου έχει δείξει πράγματα και ο άλλος όχι. Πίστεψέ με, ο νέος σου έχει δείξει, ο άλλος... Και έχει κάνει, πρόσεξε, αυτός που μου έχει δείξει έχει κάνει και λάθη. Ναι, και όταν έκανε αυτά τα λάθη δεν υπήρχε αυτή η αντιμετώπιση, έστω και στο ελάχιστο. Κρίθηκε ο Καρυπίδης, ο Καρυπίδη έγινε κριτική. Επιτρέψε μου, τέλος πάντων, εντάξει, τώρα να μην μιλάμε, άστο καλύτερα, εγώ σου μιλάω... Καταλαβαίνω όμως το νόημα αυτού που θες να πεις, ναι, καταλαβαίνω τι θες να πεις. Εγώ σας μιλάω καλοπροαίρετα... Το ξέρω. Γιατί φαίνεται διαφορά, παιδιά, το ξέρω. Ακούς, τουλάχιστον την ακούμε τη διαφορά. Το ξέρω και θα ασχοληθούμε περισσότερο με τον μπάσκετ, να είσαι σίγουρος. Να είσαι καλά, φιλεγάκι μου, να είσαι καλά. Έχουμε άλλον Χρήστο. Τι ώρα φτάσαμε, παρά 10. Στην τελική ευθεία θα λέγαμε. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει. Πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Εξαιρετικό. Λοιπόν, 2-3-10-2-7-3-8. Ανοιχτές για λίγο ακόμα οι τηλεφωνικές μας γραμμές. Καθώς πλησιάζουμε σιγά σιγά προς το φινάλε της απόψινής εκπομπής. Το αποψινού Μπαλαντέρ, τελευταίο για αυτή την εβδομάδα. Έφυγε ο Μοσχοβίτης. Κατάλαβες, κράτησε μια εβδομάδα άδεια για το Σεπτέμβριο. Δηλαδή. Το θράσος αυτού του ανθρώπου, του καλού φίλου και συναδέλφου βέβαια, αλλά το θράσος αυτού του ανθρώπου πραγματικά ξεπερνάει κάθε όριο, θα λέγαμε, όταν εμείς έχουμε εξαντλήσει την καλοκαιρινή μας άδεια, αυτό στην παίρνει Σεπτέμβριο, φίλε, δηλαδή για το Θεό. Αλλά τα Χριστούγεννα είναι κοντά! Σε 1, 2, 3 μήνες. Μια εβδομαδούλα, εντάξει. Εκεί πέρα, εβδομάδα Χριστουγέννων, και ο κ. Παπαδόπουλος θα πάρει τη βαλιτσούλα του. Καλώς εκ όλων των πραγμάτων και αν δώσει και το OK και η διεύθυνση που μπορεί να ακούει κιόλας και να είναι καθοδόν γιατί είδα ότι κάπου απολάβανε ένα πολύ ποιοτικό φαγητό. Να πάμε στη δεύτερη πατρίδα μας, τη δικιά μου την πατρίδα, να δούμε λίγο πάλι ξανά τους δικούς μας ανθρώπους. Ο φίλος ο 400 λέει αναφορά του κύριου Αντρέα για τους 3.000 Ισραηλινούς να φωνάζουν Άρη, τα σπάσε και γελάει. Εντάξει, λόγω των χρωμάτων γι' αυτό. Νομίζω ότι και οι οπαδοί του Άγιαξ το είχαν κάνει, αν θυμάμαι καλά, στην Τούμπα. Όχι φέτος. Φέτος είχε οπαδούς του Άγιαξ, δεν θυμάμαι κιόλας. Στο προηγούμενο παιχνίδι που είχε παίξει ο Πάκ με τον Άγιαξ, γιατί έχουν παίξει αρκετά κιόλας, είναι η αλήθεια. Δόξα τω Θεώ, έχουν βαρεθεί να παίζουν. Βλέπω ότι έχει ανανεωθεί το Facebook στο κινητό. Αλλιώς ξεκίνησε η εκπομπή, αλλιώς είναι τώρα, βλέπω, η εφαρμογή του Facebook στο κινητό. Έχει αλλάξει το design της. Πάνω βασικά περισσότερο έχει αλλάξει όσον αφορά τη δομή του. Μάλιστα και το Instagram έχει αλλάξει σε κάποια σημεία. Από ό,τι βλέπω, για εμάς που είμαστε με ένα κινητό στο χέρι, είναι πράγματα τα οποία τα παρατηρείς εύκολα αυτά. Το πράσινο φως άναψαν σύμφωνα με πληροφορίες, διαβάζω το SDNA, οι διεθνείς αρχές στην ΕΠΟ, ώστε κατά την τρίτη αγωνιστική της Super League να λειτουργήσει το ΒΑΡ από τις εγκαταστάσεις της Ομοσπονδίας στο Μαρούσι, όπου έγινε ένα επικό γιουρούσι, όπως θα έλεγε μια ψυχή. Όπως είχε γίνει λίγο γνωστό την προσεχή αγωνιστική για πρώτη φορά, οι διαιτητές του ΒΑΡ για όλους τους αγώνες θα εγκατασταθούν στο κτίριο που έχει ενοικιάσει η ΕΠΟ και όχι σε βαν έξω από τα γήπεδα, όπως συνέβη τις δύο πρώτες αγωνιστικές, με κορυφαίο φυσικά περιστατικό, το Ντελιβερά στο Λαμία Παναθηναϊκό. Σύμφωνα με πληροφορίες, η μοναδική εκκρεμότητα υπάρχει με το ΆΚΑ. Και δεν αποκλείται στον αγώνα ΑΕΚ Λαμία η χρήση του ΒΑΡ να γίνει από βάν έξω από το στάδιο και όχι μέσω του κτηρίου της ΕΠΟ. Τώρα δεν ξέρω αν τα παιδιά θα μπορούν να παραγγέλνουν στο κτίριο της ΕΠΟ, το οποίο ενοικίασε η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία προκειμένου να τα αξιοποιήσει για τις ανάγκες του ΒΑΡ. Πάντως και εκεί, αν γίνει κάτι, κάρτα θα βγουν πάλι.
Ο Μάρκος Εφερλής λέει έκανε ταινία, Χριστοκιώση. Τώρα που έκανα μια αναζήτηση να δούμε αν έχει τίποτα τελευταίο να φέρουμε από την επικαιρότητα, έχω τα αθλητικά site την είδηση ότι ο Μάρκος Εφερλής έκανε ταινία, η οποία ονομάζεται Χαλβάη 5-0. Μάλιστα. Οκ. Okay. Και από τη Village κιόλας, από ό,τι βλέπω. Μάλιστα. Όποιος είναι λάτρης του κύριου Σεφερλή, θα πάει να τον δει. Κάποτε ως μικροί και εμείς, έτσι, ως παιδάκια που ήμασταν, τον παρακολουθούσαμε. Τώρα να πάω να δώσω για το Χαλβάη 5-0, το θεωρώ λίγο δύσκολο, είναι η αλήθεια. Αλλά βλέπω ότι αρκετά αθλητικά sites έχουν τη συγκεκριμένη είδηση να ξεχωρίζει. Στο στοίχημα βλέπω δεν έχει κάτι να αναφέρουμε. Δεν έχει πολλά παιχνίδια τα οποία να είναι σε εξέλιξη. Από αύριο πάλι θα αρχίσει η δράση με Γαλλίες, με Ολλανδίες και με φυσικά και με τα κορυφαία ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Και άμεσα αυτά δεν βρίσκεται αυτό τη Super League, βέβαια, το οποίο όμως ξεκινάει το Σάββατο κανονικά. Είπαμε το πρόγραμμα, κάναμε και τις προσβλέψεις μας, είπαμε και ρεπορτάζ Άρη και ΠΑΟΚ για τα παιχνίδια που δίνουν μέσα στο Σαββατοκύριακο. Και νομίζω ότι σιγά σιγά, από τη στιγμή που δεν βλέπω και κάτι καινούριο, κάτι νεότερο στην επικαιρότητα, κάτσα κάνω μια σκούπα τελευταία και σε ένα ακόμα γνωστό site. Αλλιώς θα κλείσουμε για να δώσουμε σκυτάλι στον κύριο Ζαγόρα με την ζούγκλα του που σας κρατάει συντροφιά Δευτέρα με Πέμπτη, όχι Παρασκευή, Δευτέρα με Πέμπτη, από τις 12 και όσο πάει. Άρα είναι τελευταία ζούγκλα της εβδομάδας και πουλάει κιόλας, έτσι, σαν φρέσκια ζεστή τυρόπιτα το πρωί. Γιατί υπάρχουν θεματάκια τις τελευταίες ημέρες που δίνουν αφορμή για να σχολιάζει εδώ πέρα ο κύριος διευθυντής. Οριστική συμφωνία τροπή του Μεγκάλου και άλλη μεταγραφή. Δεν έκανε μόνο ο Παναθηναϊκός. Πέρασε τα εργομετρικά ο πρώην μπακ της ΑΕΚ που είχε ακουστεί για τον Άρη μέσα στο καλοκαίρι και είχε προταθεί μάλιστα στον Άρη μέσα στο καλοκαίρι, αλλά δεν προχώρησε η περίπτωσή του. Ξαπέραμε ακόμα έναν πάνω των 30, νομίζω θα ήταν και η καλύτερη δυνατή κίνηση. Τέλος πάντων, το μοναδικό που απομένει, από ό,τι διαβάζουμε, είναι να περάσει και από τα τελευταία τεστ, να υπογράψει το συμβόλαιό του και να ανακοινωθεί από τους περιστεριώτες. Λοιπόν, ευχαριστούμε τη Στίχημαν που ήταν μαζί μας, την κορυφαία στοιχηματική εταιρεία της Ελλάδος, η οποία στην εφαρμογή κατεβάζεται εύκολα και απλά σε τάμπλετ ή κινητό και ποντάρετε live, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, τα πάντα με cash out, με καζίνο, όλα στη Στίχημαν και την εφαρμογή της, την οποία μπορείτε να κατεβάσετε στο κινητό ή το τάμπλετ σας. Ακολουθεί η ζούγκλα με τον κύριο Γιώργο Ζαγόρα, με τον Μπαλαντέρ θα τα πείτε ξανά την ερχόμενη Δευτέρα, λίγο μετά τις 10 το βράδυ. Να περάσετε καλά, οι βραδινοί μας ακροατές, γιατί έχουμε και τους απογευματινούς, είναι η αλήθεια. Να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο, τα λέμε και πάλι τη Δευτέρα.